Καλησπέρα, καλησπέρα, καλησπέρα. Να χαμηλώσω λίγο τους ήχους. Τι κάνετε, πώς είστε, καλησπέρα Γιώργο, πρώτος βλέπω. Λοιπόν, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βιβλία, καφέ και τσάτ. Ακούγεται η μουσική, νομίζω πρέπει να είναι αρκετά χαμηλά. Ελπίζω να είναι τόσο όσο η φωνή μου να είναι λίγο πιο δυνατή. Λοιπόν, τι κάνετε, πώς είστε, Κυριακή με χιόνια στο χωριό. Και όχι μόνο στο χωριό, και στην πόλη και παντού. Όσοι το βλέπετε στο YouTube, το βλέπετε Τρίτη λογικά. Νομίζω, αν δεν κάνω λάθος. Ελπίζω να είστε καλά. Σαββατοκύριακο με χιόνια και κακοκαιρία. Πολλές παραδόξεις, σήμερα όλη μέρα με τον Κοντομάνικο είμαι, αλλά ένα κλικ και είναι λίγο χαμηλή η μουσική. Οκ, George. Τώρα, ελπίζω να είναι τόσο όσο ευχάριστη και να μην αποσπά. Νομίζω, ελπίζω. Λοιπόν, τι κάνετε. Χιόνισε, το βράδυ ξεκίνησε με βροχή προς τα χαράματα, άρχισε να χιονίζει, το πρωί ξύπνησα και βρήκα χιόνια έξω. Έχουν αρχίσει και λιώνουν εδώ λίγο σιγά σιγά, αλλά δεν έχει σταματήσει να χιονίζει όλη μέρα. Λοιπόν, ελπίζω και σε εσάς να έχει τόσο λευκή και όμορφη μέρα, χωρίς προβλήματα προφανώς. Ας κρατήσουμε το όμορφο της ημέρας. Λοιπόν, ζεστός καφές. Ο τρίτος, τέταρτος, σήμερα δεν έχω χάσει τον αριθμό πλέον, γιατί δουλεύω από τις 8 η ώρα σήμερα, τελείωσα πριν από μία ώρα. Ίσα πρόλαβα, έφαγα και να με. Σήμερα είναι διαφορετικό επεισόδιο, θα μιλήσουμε, θα κάνω μια εκπομπή λίγο ιδιαίτερη. Πάλι με βιβλία έχει, αν και θα επικεντρωθούμε στο θέμα κόμιξ και βιβλία. Λοιπόν, καλησπέρα, καλησπέρα, μαζευόμαστε σιγά σιγά. Θα περιμένω λιγάκι μέχρι να συγκεντρωθούμε όλοι οι βρασμένοι που λέμε και στο χωριό. Καλησπέρα παιδιά, ειλικρινά ευχαριστώ για την υποστήριξη. Σας βλέπω κάθε μέρα, κάθε φορά που κάνω live. Από τους πρώτους είστε μέσα, ειλικρινά δεν έχω λόγια. Λοιπόν, το είδα, είναι μαχαιριά στην καρδιά, εδώ δεν το βρήκα, δεν υπάρχει. Λίμνο δεν πρόκειται να υπάρξει ποτέ αυτό το προδικό. Οπότε, ναι, ευχαριστηθείτε το εσείς που μπορείτε. Εμείς θα σας καμαρώνουμε στα stories και στα post στο Facebook. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους σας, λέει ο Γιώργος. Έχει αφήσει αχύνοντα. Καλά, αφήσει, έχω ξεπεράσει το στάδιο των αφήσεων εδώ και πολύ καιρό. Πλέον πάμε σε κάδρα. Οπότε, ναι. Λοιπόν, να το παραγγείλω. Α! Θα το τσεκάρω, μήπως μπορείς να κάνεις συνδρομή. Αυτό θα το ψάξω, αξίζει νομίζω. Σας καθυστέρησε το χιόνι, εδώ χιόνισε πάντως. Όμορφη μέρα, εντάξει δεν είναι τόσο όσο την προηγούμενη, αλλά είναι ωραίο γιατί έχει αέρα. Βέβαια το κρύο, αν και κάνει κρύο. Εγώ για κάποιο λόγο δεν κρυώνω, είμαι όλη μέρα με κοντομάνικο και σορτσάκι. Άναψα σήμερα, τώρα λίγο πριν τη θέρμανση εδώ από το πλάι. Λοιπόν, αλλά εντάξει, okay. Δεν έχει και με τεράστια διαφορά. Μάλλον έχω συνηθίσει. Καλησπέρα, Παναγιώτη. Έχω συνηθίσει, μάλλον, στο κρύο. Οπότε έχω αποκτήσει αρκετά μεγάλες αντοχές. Λοιπόν, έχουν όλα τα περιοδικά να ξέρεις με 5 ευρώ και τα μεταφορικά. Οπότε μπορείς να κάνεις παραγγελία. Καλή φάση. Καλά που το πεις. Κάτσε λίγο. Σε φάση να το γράψω. Έχω ένα μπλοκ δίπλα και γράφω. Grid. Ό,τι θέλω για να μην το ξεχνάω. Λοιπόν, check. Ωραία, ωραία, cool. Καλό αυτό, γιατί η αλήθεια είναι ωραίες δουλειές αυτές. Και το σημερινό, η σημερινή εκπομπή, το σημερινό επεισόδιο έχει να κάνει με περιοδικά και εφημερίδες, γιατί κάπως έτσι ξεκίνησε το χόμπι, οπότε το μεράκι το έχω από μικρός. Βέβαια, από τότε έχω να βρεθούν καλά περιοδικά, οπότε νομίζω ότι το grid αξίζει. Ναι, το ξέρω, το grid, το περιοδικό, Κωνσταντίνε. Λοιπόν, ναι, και νομίζω ότι αξίζει και πραγματικά και τα λεφτά του τα αξίζει. Και δεν έχει σημασία, είναι ωραία φάση αυτή του περιοδικού. Γενικά όλο αυτό το όμορφο. Είναι άλλη γλυκά. Εντάξει, τα διαβάζεις στο site, τα διαβάζεις στο internet, τα διαβάζεις οπουδήποτε ρε παιδί μου. Τα διαβάζεις από εδώ από εκεί, αλλά δεν είναι το ίδιο. Δεν είναι το ίδιο με το να πάρεις το περιοδικό και τσούκου τσούκου το ξεφυλίσεις. Εντάξει, όλα έχουν τη γλυκά τους, όλα είναι ωραία. Και όντως, οπότε το τσεκάρουμε, θα το βρούμε. Μετά όταν τελειώσω θα μπω να δω αν είναι το παραγγείλω. Γιατί
Σας ζηλεύω. Η αλήθεια είναι εσάς όλους που πήρατε τον Grid, σας ζηλεύω. Παρεμπιπτόντως εκεί από τον Grid, άμα βλέπετε, κάντε κανένα sponsorship να στέλνετε κανένα περιοδικό. Όχι, εντάξει, λοιπόν. Εγώ σε site δεν μπαίνω για review. Το περιοδικό το ξεφίλησα πολύ. Να σου πω, προτιμώ να βλέπω βίντεο για review περισσότερο, γιατί είναι λίγο πιο to the point, λίγο πιο γρήγορα, χωρίς να κάθομαι να περνάω πολύ τέτοιο. Αλλά είναι η αίσθηση, λοιπόν, είναι το ωραίο. Έχω να πάρω περιοδικό, σκεφτείτε. Από τότε που σας έλεγα από το προηγούμενο επεισόδιο, έπαιρνα τα περιοδικά που έπαιρνα, ήταν το... Ας πάρω λίγο τα κλασικά, ήταν το Focus, το Science Illustrated, το Discovery. Έπαιρνα το PC World, ήμουν και στο forum του PC World, επίτιμο μέλος τότε. Τι ωραία χρόνια. Λοιπόν, στο PC World έπαιρνα το RAM. Το RAM, η αλήθεια, ήταν λίγο πιο ελιτίστικο. Το PC World μου άρεσε πάρα πολύ. Και ποιο άλλο έπαιρνα, στο χώρο έπαιρνα αυτά, το PC World και το RAM. Θυμάστε, RAM, έβαζαν και περιοδικάκια μαζί και συντάκια και demo και δοκίμασε αυτό και δεν βρήκαμε 15 εφαρμογές για να δοκιμάσεις, τότε που το ίντερνετ δεν ήταν σε όλους τόσο εύκολο, οπότε έπρεπε να δοκιμάσεις κάποια demo, κάποιες εφαρμογές μέσα από το CD. Πονεμένη ιστορία τα προοδικά σε επαρχία, ιδίως σε ελληνικά νησιά, μόνο αν παίζει συνδρομή και δεν είναι ακριβά τα μεταφορικά. Να σου πω, εδώ Λίμνο είχε πολύ καλό κέντρο τύπου, είχε πάρα πολύ καλό κέντρο τύπου, έφερνε τα πάντα όλα. Και στο χωριό ακόμη σκέψου, στο δικό μου το κουτσοχώρι, είχε παράρτημα και φέρνανε, έφρισκα τα πάντα. Αλλά κάπου αυτό, δεν ξέρω τι έπα, άργος ήταν αν δεν κάνω λάθος, αλλά κάπου την πάτησε, δεν ξέρω τι έγινε, το κλείσανε το μαγαζί, φαλυρίσανε τα, μετακινήσανε από εδώ και λίγο πήγε όλο fail, τότε ο κόσμος έπαιρνε και εφημερίδες. Μετά που ήρθε η Κατιούσα και θυμάμαι κάποτε δίναμε πολλά λεφτά σε εφημερίδες, όχι φυλακίες. Εφημερίδες και προοδικά. Μετά έπαιρνα το Discovery, το Discovery, το National Geographic όχι τόσο, το Discovery μου άρεσε περισσότερο. Το Discovery και το Γεώραμα, και το Γεώραμα ήταν πάρα πολύ ωραίο. Ποιο άλλο έπαιρνα? Έπαιρνα την Καθημερινή που είχε μέσα το Popular Science. Ωραίο, τα έχω όλα από το Popular Science. Έπαιρνα την Καθημερινή, η οποία είχε επίσης αυτό εδώ, νομίζω Καθημερινή πρέπει να τα έχει βγάλει. Θα δούμε σήμερα. Έπαιρνα την Ελευθεροτυπία, έπαιρνα πράγμα και δουλειά. Λοιπόν, είναι πολύ καλή αρχή για περιοδικό. Μακάρι, μακάρι, είναι καλή φάση έτσι για το. Νομίζω ότι τα στηρίζουν. Υπάρχει κοινό, υπάρχει κόσμο. Οπότε δεν νομίζω να μένουν απόλυτα. Εξαρτάται γιατί τυράζ βγάζουν. Ελπίζω να βγάζουν αρκετά και να φεύγουν και όλα. Λοιπόν, έχει χαθεί ο αντιποστύπος. Πόσα games και software βιβλία ισχύει. Τα οποία βέβαια φάγανε μετά από το πέρασμα του χρόνου σκάδο. Αλλά εντάξει, έχω βασικά προσωπικά τα χόλα όσα έπαιρνα τότε. Αλλά τα CD και αυτά τα πέταξα. Μαχρίες και δεν δουλεύουν πια κιόλα. Τα περισσότερα από αυτά. Λοιπόν, καλησπέρα σε όσους μπήκατε. Σήμερα θα είναι ιδιαίτερη μέρα. Μόνο πείτε μου αν είμαστε κομπλέ από θέμα ήχο, από θέμα μουσικής, αν ακούμε τόσο δυνατά όσο χωρίς να έχετε θέμα και να μην σας ενοχλεί και η μουσική, να είναι ευχάριστη συνοδεία. Ελπίζω να κάνετε καφέ του. Σήμερα νομίζω ότι μπορεί να είναι μικρό, μπορεί να είναι μικρό, μπορεί να είναι και μεγάλο. Αλλά μάλλον για μικρό το κόβω, γιατί έχω συγκεκριμένο θέμα. Σήμερα θα μιλήσουμε για κλασικά εικονογραφημένα. Μερικά games, να σου πω, αυτά που είχαν σε πλαστικό κουτί κράτησα από τότε. Έχω κρατήσει το Messiah, κάποια άλλα. Το Fallout είχαν βγάλει. Το πρώτο μου παιχνίδι, παιδιά, που είχα πάρει σε προδικό ήταν το Fallout, το είχε βγάλει το PC World. Θυμάμαι από το 2001-2002, πότε ήταν αυτό. Και το πρώτο παιχνίδι που είχα στη συλλογή μου ποτέ ήταν το Fallout και το UFO Aftermath. Το Fallout το έπαιξα, το UFO Aftermath μου άρεσε τρομερά, ακόμα τα θυμάμαι. Όπου είχα τα CD πόσα χρόνια χωρίς υπολογιστή, όταν βρήκα υπολογιστή τα εγκατέστησα και από τότε. Λοιπόν, εγώ είχα ένα σπιτικό Φρέντο Εσπρέσο, να σου πω, το σκεφτόμουν σήμερα, αλλά λέω ας μην προκαλέσω παραπάνω, έχει χιόνια, είμαι με τα κοντομάνικα να πιω και φραπέ ή κρύο καφέ, δεν λέει, οπότε σήμερα στο ζεστό. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για το «Η καλύτερη παρέα». Ο Γιώργος έχει κάνει τσάι. Ο Γιώργος είναι στα ζεστά. Είναι Σαουδική Αραβία, οπότε εκεί παρά είναι ζεστά. Λοιπόν, αλίμονο σε εμάς. Λοιπόν, και σήμερα θα ανοίξω αυτό. Έχω να το ανοίξω από τότε πάρα πολύ καιρό. Πάρα πολύ καιρό. Θυμάμαι, το είχα βρει. Εν μεταξύ, Πούμα. Υποτίθεται ότι, εντάξει, κλασικά ότι
σε κουτιά τα βάζα μέσα για να τα κρατάω. Γενικά μικρός, από μικρός μάλλον, είχα τη λόξα του συλλέκτη. Γιατί τελικά από ό,τι συνειδητοποίησα και λόξα είναι και μικρόβιο είναι και όλα τα καλά μαζί είναι. Μεγάλη αρρώστια αυτή του συλλέκτη, αλλά νομίζω ότι η δικιά μου είναι ακόμα μεγαλύτερη γιατί είναι σε φάση, είμαι συλλέκτης παντός τύπου, αρκεί να μ' αρέσει. Περιοδικά κόμικ σε φάση, βιβλία, παιχνίδια, οτιδήποτε. Βέβαια, μεγαλώνοντας, συνειδητοποιώ, δεν ξέρω κατά πόσο είναι πρακτικά όλα αυτά ή πόσο χρήσιμα είναι όλα αυτά. Πλέον είμαι στη φάση, μεγαλώνοντας, το ότι κυρίως αυτά που συνδέω με αναμνήσεις εστιάζω εκεί. Αλλά, ναι, γιατί δεν μπορεί, κάποιες φορές ξεφεύγει αυτό το θέμα του συλλέκτη. Είχα κάνει και το η ανατομία ένα συλλέκτη για να το μελετήσουμε το θέμα λίγο. Ήταν μια από τις πολύ ωραίες εκπομπές. Βασικά, πολύ ωραία σειρά εκπομπών όπου καλούσα άτομα τα οποία έχουν συλλογή. Κάλεσα παντός τύπου άτομα με διάφορες συλλογές, από φιγούρες, από digital, από τα πάντα όλα. Ήμασταν και θα έκανα κι άλλο season, αλλά η αλήθεια είναι ότι κάπου με κρεμάσαν στο δρόμο και με κρεμάσαν ενώ ρε παιδί μου, γιατί απαιτεί χρόνο όχι μόνο από μένα και από άλλα άτομα. Οπότε, ναι, σταμάτησε αυτή η κουμπή, αλλά ήταν πολύ ωραία, τσεκάρετε, ότι είναι η ανατομία ενός συλλέκτη, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, κουτιά παπούτσια, ναι, ισχύει, από τα πιο οικονομικά και καλής ποιότητας, άμα δεν βραχούν δεν παθαίνουν τίποτα. Λοιπόν, εν τω μεταξύ, τα είχα ανοίξει προχθές, τα είχα βρει, πριν από το προχθές το δικό μου, πριν από κανένα μήνα, τα είχα βρει, άνοιξα να τα δω ότι είναι όλα εντάξει κομπλέ, τα ξανάκλεισα και σήμερα πήγα τα πήρα από το χωριό. Λέει, μάνα μου, τι τα κάνεις αυτά? Λέω, θέλω να κάνω ένα επεισόδιο, θα τα ξαναγυρίσω, γιατί αυτά τα είχα στο χωριό, μέσα σε μια ντουλάπα μαζί με άλλα πράγματα. Οπότε, καλησπέρα, καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Λοιπόν, εγώ για χρόνια είχα συλλογή το προοδικό οράμα, αλλά έπιανε πολύ... Έπιανε και το πιάνε τα αστείο. Ότι μετά, άμα κάτσεις να τα ξαναδείς, να διαβάσεις. Εντάξει, να σου πω, αυτό που παρατήρησα είναι ξαναδιαβάζοντας τα μετά από χρόνια, πραγματικά οι τιμές δεν έχουν αλλάξει καθόλου. Υπάρχει το πλαφόν των χιλίων. Πραγματικά υπάρχει το πλαφόν των χιλίων. Έχει πέσει αρκετά τα τελευταία χρόνια. Αλλά υπάρχει το πλαφόν των χιλίων. Και άμα βλέπεις, λες ρε φίλε, δίναμε να κάνω λεφτά για αυτές τις παπαριές τότε. Δηλαδή, άμα τα κάτσεις και τα συγκρίνεις τώρα με το τότε. Αλλά εντάξει, είναι αυτό. Θυμάσαι τα παλιά. Θυμάσαι πόσο ότι η αγορά δεν έχει αλλάξει καθόλου. Γιατί τα πιο πολλά τυπικά τι είναι, marketing και διαφήμιση του τύπου πώληται ως το χώρο τότε. Πόσο αδύναμες διάβαζες, θα έρθει το καινούριο, το καινούριο ποιος το Assassin's Creed. Έλεγε, το Prince of Persia, τρομερά γραφικά και κάτσε τώρα και λες, Χριστέ μου, πώς τα παίζαμε αυτά τότε. Λοιπόν, τι ωραία, ήρθα έγκαιρα. Όντως, Μαριλού, τόσο καιρό νόμιζα πως το κάνεις στο YouTube το live, γι' αυτό το έχανα. Όχι, εδώ το κάνω και ανεβαίνει. Λοιπόν, οπότε σήμερα έχουμε μπόλικο πράγμα και θα σας δείξω τώρα, είναι αρκετά, να θυμηθώ κι εγώ, εντωμεταξύ, ας πούμε λίγο δύο λόγια για το συγκεκριμένο, για τα συγκεκριμένα. Κλασικά εικονογραφημένα. Ίσως είναι τα πιο εικονικά και κυριολεκτικά και μεταφορικά. Τώρα εικονικά πώς να το θέσω. Εικονικά μέσα ναι, χαίρο πολύ εννοείται, αλλά ενώ σε φάση το θυμούνται πάρα πολύ. Και παλιοί και καινούργοι. Καινούργοι ενώ στην ηλικία μας, γιατί πιο καινούργοι όχι. Πρώτη φορά στην Ελλάδα κυκλοφόρησαν το 1951, αν δεν κάνω λάθος, ήταν από τις εκδόσεις Ατλαντής. Είχανε πρώτη φορά, πρώτη, το πρώτο επεισόδιο ήταν οι άθλοι του Βίκτορ Σουγκό. Το είχαν κάνει στην Αμερική. Είχε βγει μια σειρά από 140-100 κάτι επεισόδια, τα οποία θα σας βάλω link εδώ πέρα. Λοιπόν, παρεμπιπτόντως ο Γιώργος έκανε post το server που έχουμε, όσοι θέλετε να μπείτε, να πάρετε μέρος, να μετά λέμε και εκεί πέρα. Μπορούμε, σκέφτομαι να κάνουμε και μεταξύ μας προσφορές που βρίσκουμε να λέμε οτιδήποτε. Είναι χρήσιμο, αλλά θα το θέλω να κάνουμε κάποια στιγμή να συζητήσουμε λίγο πάνω σε αυτό λίγο πιο αναλυτικά. Αλλά όχι τώρα. Λοιπόν, που λέτε κλασικά εικονογραφημένα. Το πρώτο που έπιασα είναι το Jane Eyre, ενώ μεταξύ γράφει επάνω Carlotta Bronte. Λοιπόν, Charlotte Bronte. Από τις αδερφές Bronte. Λοιπόν, ας ξεκινήσω λίγο με το πρώτο. Κυκλοφόρησαν πρώτα απ' όλα στην Αμερική μια σειρά από 140 κάτι τέτοιοι. Εδώ στην Ελλάδα ήρθανε
από τους αδερφούς Μπεχλιβανίδη που είχαν, Μπεχλιβανίδη νομίζω, που είχαν τον εκδοτικό οίκο Ατλαντής, ήταν μικρασιάτες οι οποίοι ασχολούνταν εδώ και από το 1920 κάτι με τις εκδόσεις, 31 εκεί μέσα σε αυτή τη δεκαετία 20-30, από τους πιο παλιούς εκδοτικούς της Ελλάδας. Είχαν πολύ καλά πιεστήρια και είχαν βρει ευκαιρία τότε να κλείσουν συμφωνία κατευθείαν μόλις κυκλοφόρησαν από Αμερική, μετά από μερικά χρόνια να κλείσουν συμφωνία να τα φέρουν και στην Ελλάδα, γιατί θεώρησαν ότι είναι ένα πολύ ωραίο μέσο με το οποίο παντρεύεται η λογοτεχνία και όχι μόνο με το σύγχρονο, ώστε να έρθει σε επαφή και περισσότερος κόσμος, γιατί ας μην κοροϊδευόμαστε, πώς ξέρετε πώς θα διαβάσετε το Jane Eyre? Εγώ δεν το έχω διαβάσει, για παράδειγμα, το βιβλίο, αν και θέλω κάποια στιγμή. Αλλά το κόμικ το έχω διαβάσει, οπότε έχω μια ιδέα του τι γίνεται. Ένα μικρό ποτπουρί. Λοιπόν, βρε καλώς τον. Και που λέτε, σε φάση, όταν πρωτοκυκλοφόρησαν στην Ελλάδα το 1951, γινόταν χαμός. Το πρώτο είχε κυκλοφορήσει για 4.000 δραχμές, είναι αρκετά ακριβά. Από τα 140 τεύχη, το 1 τρίτο ήταν ελληνικά θέματα, ελληνική μυθολογία και όχι μόνο. Και μετέπειτα η εταιρεία προχώρησε στο να φτιάχνει και η ίδια εικονογραφημένα τεύχη. Δηλαδή θα δείτε κάποια από εδώ, έχουν πάνω τον αριθμό 1158. Λοιπόν, οπότε επικεντρώθηκαν κυρίως στην ελληνική μυθολογία. Έχει και εδώ μέσα θα δούμε πάρα πολλά από την ελληνική μυθολογία. Και πολλά, αυτό που μου αρέσει είναι ότι βρίσκω πράγματα και βιβλία και παραπομπές τα οποία έχουν γίνει κόμικ, τα οποία δεν θα τα διάβαζα ποτέ, δεν θα έρχομαι ποτέ σε επαφή μαζί τους. Οπότε παίρνεις ένα μικρό ποτπουρί, μια μικρή επίγευση, όχι το 100% προφανώς, αλλά με ευχάριστο τρόπο παίρνεις μια μικρή επίγευση του τι, για το τι μιλάει το κάθε, τι μια όμορφη ιστορία, καταλαβαίνεις λίγο το essence, την ουσία της κάθε ιστορίας. Εδώ στην Ελλάδα η αλήθεια είναι όταν κυκλοφόρησαν, τα είχαν κατακρίνει και είχα διαβάσει ότι ο Πανούτσος ήταν αυτός που τα έχει κατακρίνει πιο πολύ από όλα, γιατί θεώρησαν ότι υποβιβάζουν τις ιστορίες των βιβλίων και όχι μόνο. Και ότι τυπικά είναι αυτό το κλασικό, θυμάστε μια ταινία με τον Ηλιόπουλο που προσπαθούσαν να τον βρουν, ένας φιλόλογος ο οποίος προσπαθούσαν να τον βρουν να γράψει ένα σενάριο για την Αντιγόνη του Σοφοκλή, το οποίο ήθελαν να το κάνει ο Ρίζος, ένας Αμερικάνος υποτίθεται παραγωγός, για να το κάνει κόμικ και ταινία. Σατυρίζει όλο αυτό το γίγνεσθε, αυτό το ότι οι Αμερικάνοι ερχότανε και παίρνανε τη μυθολογία μας και τη σατυρίζανε και την πετσοκοπέμα. Η αλήθεια είναι ότι όταν ήμουν μικρός ήμουν λίγο ευαίσθητος με όλα αυτά, γιατί ξέρεις, όταν ήξερες μυθολογία λίγο σε χτυπούσε το συγκεκριμένο. Αλλά εντάξει, είναι μια καλή ευκαιρία. Βέβαια κάποια από αυτά είναι λίγο παραποιητικά, λίγο. Τα συγκεκριμένα πάντως είναι πολύ καλά και πολύ προσεγμένα. Αλλά είναι, σας λέω, είναι μια πολύ καλή ευκαιρία και νομίζω ότι αρκετοί Έλληνες ήρθαν σε επαφή με πολλά, πολλά έργα της κλασικής λογοτεχνίας, τα οποία δεν είχαν ιδέα ή απλά δεν τέριασε να έρθουν ποτέ. Ήταν μέσα μετά την κατοχή όλο αυτό. Οπότε, ναι. Μετά, είχε σταματήσει για αρκετά χρόνια, ώσπου τα ξανανατύπωσε. Εγώ έχω τις Καθημερινής. Αν δείτε, είχε κάθε Σάββατο μαζί με την Καθημερινή. Είναι η δεύτερη ανατύπωση, δεν είναι τα πρώτα. Τα πρώτα, όποιος τα έχει, πραγματικά μπράβο. Εγώ θα σας βάλω όμως παρόλα αυτά ένα link που τα βρήκα όλα μέσα. Όλα μέσα, τουλάχιστον τη βασική σειρά, η οποία νομίζω μπορείτε να τα κατεβάσετε άμα θέλετε. Και έχω και άλλα link να σας δώσω, καλού κακού, το οποίο θα το βρείτε εδώ πέρα, όσοι δεν το έχετε, είναι πολύ ωραίο, είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, ας ξεκινήσω από το πρώτο, Jane Eyre, το έδειξα, έχει πάρα πολύ όμορφη εικονογράφηση, είναι αυτή η κλασική εικονογράφηση, όσοι είστε παλαιάς σκοπής, που θέλω μου θυμίζει αυτό που λέγατε, εγώ είμαι παλαιάς σκοπής, όσοι είστε πάνω από 30+, και έχει τύχει να πέσουν κάποια κόμικ στην τέτοια σας, στην κατοχή σας από τα παλιά τα χρόνια, θα τα θυμάστε. Λοιπόν, δείτε, γραμματοσειρά, εντωμεταξύ η γραμματοσειρά, να, λοιπόν, επάνω είναι, ξέρεις, σε πλαίσιο με μπλε κίτρινο χρώμα είναι η ιστορία, πώς την κάνει ο narrator, ο αφηγητής ή τα γεγονότα, και μέσα σε συννεφάκια είναι τα λόγια που έλεγε ο κάθε ήρωας, υποτίθεται. Λοιπόν, και δείτε τώρα ποια είναι η διαφορά, έτσι, χρόνια και χρόνια. Έλα καλό μου.
Αν με βοηθούσε η κάμερα να εστιάσει τόσο. Λοιπόν, βλέπετε λίγο τη γραμματοσειρά. Είναι χειρόγραφο. Δηλαδή, αν το δείτε, νομίζω ότι εδώ θα το πιάσει. Ελπίζω να το πιάσει. Άμα δεν τυφλωθείτε, τέλος πάντων. Εδώ κάμερα, εστίασε, κάνε focus εδώ. Τέλος πάντων, anyway. Οπότε έχει αυτό το ιδιαίτερο. Jane Eyre το πρώτο. Ναι, παλιά χρόνια. Το μεταξύ, σε ξαναλέω, πολύ καλή προσπάθεια τότε που είχε κάνει η ηλεκτροτυπία. Όταν πρώτο κυκλοφόρησαν, κάποια στιγμή και η ηλεκτροτυπία τα είχε βγάλει. Μετά τώρα τα έχει αναλάβει η Καθημερινή το 2000+. Ας πούμε, για παράδειγμα, αυτό που κρατάω εγώ είναι 1η Δευτέρου το 2003. Πω, 2003. Το 2001, 2002, 2003 βγήκαν Ελλάδα τουλάχιστον. Τα έβγαζε με το κιλό η Καθημερινή. Το τραγούδι του Χιαγουάθα. Ποιος το έχει διαβάσει? Του Henry Wandsworth Longfellow. Longfellow έχει γράψει κι άλλα, δεν θυμάμαι ποιο έχει γράψει. Επίσης δείτε, είναι πάνω, έχει το Ατλαντής. Έχει τη σφραγίδα και το πώς τα βγάζει ο εκδοτικός οίκος. Όταν τα βγάζει ο Ατλαντής, η Ατλαντής τέλος πάντων, ή ο εκδοτικός Ατλαντής, το είχε εδώ κάτω, σε αυτό εδώ το σημείο ήταν. Δηλαδή αυτό εδώ ήταν εδώ κάτω στο κέντρο προς τα κάτω. Λοιπόν, για από Αμερική. Τι αστεία, η μαμά μου έμεινε σε ένα μέρος που έλεγε Χιαγουάθα. Ευχαριστώ και για το follow. Wow. Κοίτα να δεις, οκ. Okay. Καλό, καλή φάση. Αμερική είναι προφανώς, αφού βλέπεις και το τραγούδι του Χιαγουάθα που είναι Ινδιάνικο υποτίθεται. Λοιπόν, για κάτσε να δω, εντωμεταξύ που έχουν περάσει τόσα χρόνια που το έχω διαβάσει. Πόσο μικρός είναι ο κόσμος, ε. Αυτή η ιστορία λοιπόν του Χιαγουάθα, αυτή με το ψάρι, το οποίο ψάρι πάει να φάει τη βάρκα, είναι μια από τις κλασικές ιστορίες τουλάχιστον. Και υπάρχει και στην ιστορία του Storyteller, δεν θυμάμαι πως λέγεται, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι ο κυνηγός ο οποίος σαν τον Νόε σκοτώνει το μεγάλο τέρας. Στην ιστορία που ξέρω εγώ πάντως, το αστείο είναι ότι ο κυνηγός κάποια στιγμή μεταμορφώνεται σε αυτό, αλλά ίσως να είναι ένα άλλο τέτοιο. Έχει πολύ ωραία εικονογράφηση. Δεν ξέρω, όταν ήμουν μικρός μου άρεσαν πάρα πολύ αυτό. Βέβαια, όταν είσαι μικρός και τι δεν σ' αρέσει. Λοιπόν. Μετά, Κάρολος Κίνγκσλεϊ. Το προστιδής. Εν τω μεταξύ, είδατε. Δείτε τώρα διαφορές. Πώς είναι η τέτοια. Δείτε πάνω το προστιδίσι που είναι φτιαγμένο με γραμματοσειρά και καλά κόμπων, σχεδιασμός. Και εδώ πάνω είναι το τέτοιο που είναι με κορμούς και καλά από ξύλο. Έτσι. Καλή φάση. Εγώ είμαι απολύμνο πάντως. Λοιπόν, οπότε είναι αρκετά λεπτομερέστατο. Έχει μέσα εντωμεταξύ διαφημίσεις από την Καθημερινή. Δεν μπορούσα, δεν τα έχω να κιόλας. Οι ερευνητές. Το έπαιρνα παρεμπιπτόντως όταν ήμουν ο μικρός αυτό. Λοιπόν. Kingsley, εντωμεταξύ. Όλοι αυτοί έχουν βγάλει αρκετά και ο Kingsley έχει βγάλει αρκετά. Το αστείο είναι ότι είναι τόσο οικεία τα ονόματα, αλλά δεν θυμάμαι τι έχει γράψει ο καθένας. Bret Hart, ιστορίες Δύσεως. Λοιπόν, αυτό εδώ, αν δεν κάνω λάθος, το ιστορίες Δύσεως. Το ιστορίες Δύσεως, μισό λεπτάκι. Θυμίζει πάρα πολύ. Έχετε δει την μπαλάντα του τέτοιου Scraps, πώς λέγεται, στο Netflix. Το πολύ ωραίο, βέβαια η καρδιά μου πόνεσε από αυτό. Λοιπόν, θυμίζει πάρα πολύ την μπαλάντα του κάτι Scraps, πώς λέγεται το τέτοιο. Τσεκάρετε το στο Netflix. Λοιπόν, είναι ιστορίες από άτομα τα οποία είχαν πάει να κάνουν την ζωή τους, να βρουν την ευκαιρία τους στην Αμερικανική Δύση, χρυσοθύρες, κυνηγοί, αυτά τα ωραία τα χρόνια. Λοιπόν, παντού έχουν διαφημίσεις, μόνο στα βιβλία δεν έχουν βάλει ακόμα, καλά αυτό, ναι. Λοιπόν, πηγαίναν σε Mining Town, my παππού worked in the coal mines. Fun fact, ο προπάπους μου, στον οποίο όλος παραδόξως έχω μια φωτογραφία, στον οποίο μοιάζω πάρα πολύ.
προπάπους μου το 1880 κάτι 90 είχε πάει στην Αμερική. Λοιπόν, δούλευε και αφού μάζεψε χρήματα και πέραξε να γύρισε στο χωριό του, σε ένα χωριό στη Μικρά Ασία, και άνοιξε ένα εμπορικό κέντρο, εμπορικό μπακάλικο τέλος πάντων, και έγινε και ιερέας. Και, αλλά είχε πολλά λεφτά, είχε βγάλει πάρα πολλά λεφτά. Ήτανε, βέβαια αυτά εδώ είναι πολύ πιο παλιά. Αυτό ήταν το 1840. Η φάση της Δύσης ξεκίνησε λίγο πριν τον Αμερικανικό εμφύλιο το 865 και συνεχίστηκε μέχρι το 1905. Δηλαδή όλη η ιστορία ήταν εκεί ανάμεσα στον εμφύλιο, μετά τον εμφύλιο, νομίζω λίγο πριν, λίγο μετά τον Αμερικανικό εμφύλιο, και μέχρι το 1900 κάτι που άρχισε ο συγχρονισμός της Δύσης. Οπότε όλες οι ιστορίες με τα western που ξέρουμε, όλοι οι παράνομοι, όλο το Far West, νομίζω χρονολογικά εντάσσεται τότε, ανάμεσα στο 1865-70 μέχρι το 1910 πάνω κάτω. Τότε που άρχισε να παράγεται το πετρέλαιο σωριδών, οι σιδηρόδρομοι είχαν φτιαχτεί στην Αμερική και ενώθηκε η Ήπειρος. Λοιπόν, εδώ έχουμε ξεθάψει μια μικρή οικογενειακή ιστορία. Ήταν μια καλή εισαγωγή για παιδί στον κόσμο του βιβλίου, ισχύει. Το Mining Town έλεγε Hiawatha. Έχω δύο θείους που είναι παπάδες, ορθόδοξες, okay. Και εγώ έχω ολόκληρο, είμαστε όλοι παπαδοπαίδια όπως φαίνεται. Λοιπόν, μένω πάντως μετά από το διωγμό ήρθε εδώ στη Λίμνο, οπότε ναι. Ο άλλος μου παππούς ήρθε Αμερική το 13 και έστειλε γράμματα στην Ελλάδα για γυναίκα. Είναι αυτό, παιδιά, ήρθα, έκανα περιουσία, στείλτε και μια γυναίκα πίσω. Τότε τα κάνανε αυτά, βρίσκανε αυτές που ήταν διαθέσιμες και σου λένε, σου βρήκαμε γαμπρό Αμερική, να σε στείλω. Τη βάζανε πακέτο και τη στέλνανε την ύφη, τέτοιο. Περίεργα χρόνια τότε, περίεργα χρόνια. Μένα πάντως ο δικός μου προπάπους γύρισε από Αμερική και παντρεύτηκε στην Μικρά Ασία, σε ένα χωριό, Άγιος Γεώργιος νομίζω λεγόταν, στον Ελίσποντο ήταν. Λοιπόν, αυτό με γράμματα και σε φάση, εγώ τώρα είμαι αραβωνιάστηκα με γράμμα. Λοιπόν, αν μπορείς βάλε το link της φίλης σου, πρέπει να έχει κάποια, αν θυμάμαι καλά, ναι όντως, έχεις point εδώ πέρα. Μισό λεπτάκι θα τα ανοίξω ταυτόχρονα, εν τω μεταξύ σου έχεις ψάξει πιο καλά από μένα, οπότε ναι, σε εμπιστεύομαι απόλυτα σε αυτό. Λοιπόν, όσοι θέλετε να τα διαβάσετε όλα αυτά και όχι μόνο να τα βρείτε σε κόμικ, σας έβαλα το link. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ για το donate, πραγματικά. Χίλια ευχαριστώ. Λοιπόν, ειλικρινά ευχαριστώ. Όσοι θέλετε για το κόμικ, δείτε στο πρώτο link, θα σας ξαναβάλω. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι μια μεγάλη συλλογή, δείτε στο chat, στο πλάι. Σας επικόλλησα το Google Drive, το οποίο είναι φορτωμένο με όλα αυτά σε έργα, άμα θέλετε να τα διαβάσετε. Ξεψαχνίστε το όλο. Λοιπόν, Herman Melville το επόμενο. Τύπη. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Πήραμε φόρα σήμερα, δυναμικά, έτσι. Λίμνο μένω, λίμνο είμαι. Λοιπόν, κλασικά γραφημένα τύπη, το οποίο τύπη ούτε καν το θυμάμαι τι λέει, πάλι με Ινδιάνους έχει να κάνει. Τότε ήταν πολύ της μόδας στην Αμερική να βγάζουν με Ινδιάνους, αλλά αυτοί οι Ινδιάνοι είναι οι Ινδιάνοι της Ινδονησίας, δεν είναι οι Ινδιάνοι της Αμερικής. Το τύπη νομίζω έχει να κάνει με φυλές της Ινδονησίας και της Πολυνησίας. Κλασικά, ναυαγοί και ρομβισόνες. Πού κοντά είναι πάνω από τη Λέσβο και κάτω από τη Σαμοθράκη, δίπλα από την Τουρκία, σύνορα. Μετά, εντωμεταξύ, το αμέσως επόμενο είναι το Σκαπανής του James Ferryman Cooper. Αυτό εδώ, βλέπετε όλο το folklore το αμερικάνικο, πιάσαμε όλες τις άκρες, από τον Νότο μέχρι την Αλάσκα επάνω. Εντωμεταξύ, τα περισσότερα από αυτά είναι άγνωστα σε εμάς. Όταν ήμουν παιδί δεν ήξερα καν ότι υπάρχουν. Το μόνο που ήξερα από λογοτεχνία Αλάσκας ήταν ως προδότης. Το οποίο, ναι. Λοιπόν, Αυτά είναι μεταφορές αμερικάνικων έργων, προφανώς. Λοιπόν, και πάμε στα ελληνικά. Τα ελληνικά τους, και σας το είπα και πριν, τα ελληνικά είναι ακόμη πιο προσεγμένα και έχει αλλάξει η εικονογράφηση. Δηλαδή, προσέξτε για να καταλάβετε.
δείτε λίγο την εικονογράφηση στο Ισκαπανής, έτσι. Προσέξτε. Άλλο σχεδιαστικό τέτοιο. Νομίζω στο θέμα της τέτοιας, ο Ιάσον και οι Αργοναύτες, αυτά ήταν τα μακράν τα αγαπημένα μου. Λοιπόν, θα σας δείξω λίγο την εικονογράφηση κατά πόσο αλλάζει και κατά πόσο φαίνεται ότι έχουν αναλάβει Έλληνες, Έλληνες εικονογράφοι. Λοιπόν, προσέξτε λίγο, βλέπετε τη διαφορά. Η διαφορά ανάμεσα στο ένα και στο άλλο. Βέβαια, η αλήθεια είναι φαίνεται πολύ πιο ερασιτεχνικό, αλλά θυμίζει πολύ περισσότερο τα αγγεία που βλέπαμε, τα αρχαιοελληνικά αγγεία. Οπότε, μπορείς να πεις ότι ναι, μεν είναι υποδεώστερο το σχέδιο, αλλά είναι πιο κοντά στον αρχαϊκό τρόπο. Λοιπόν, προσέξτε την εικονογράφηση. Λοιπόν, έχω δύο φιλενάδες που είναι American Indian, είναι ένα Βάχο και ένα Τσιπάουα. Ωραίος. Εν τω μεταξύ, γενικά δεν ξέρω τι παίζει πλέον με τα τέτοια. Αν οι φιλές, μια που λέγαμε για Ινδιάνους και για αυτά, μπορώ να πω βλακεία τώρα, αλλά σε φάση, νομίζω ότι οι περισσότερες φιλές πλέον προστατεύονται, πλέον όλες προστατεύονται από τέτοιο, αλλά τέλος πάντων, άστο, θα πω βλακεία και δεν θέλω να πω βλακεία, οπότε ναι. Anyway, Αργοναύτες, εν τω μεταξύ, εναγκαλισμός εν αρχαία Ελλάδα. Λοιπόν, είχε πολύ πλάκα. Λοιπόν, μετά, άλλο κορυφαίο που μου άρεσε πάρα πολύ και το αγαπημένο μου μακράν, Οδύσσια, Ελιάδα, Οδύσσια, είναι, εντάξει, πολύ προσεγμένα. Επίσης, το μουστάκι δεν το φτιάξα εγώ, υπήρχε, οπότε ναι. Λοιπόν, το σχέδιο είναι ακόμα πιο διαφορετικό. Το ένα από το άλλο. Έχουν τεράστια διαφορά στο πώς σχέδιο. Δείτε τώρα και πώς είναι γραμμένο το ένα από το άλλο. Αυτό είναι πιο κυβικό. Αυτό είναι όπως όταν ήμασταν παιδιά. Δείτε, σε κουτάκια με τη σειρά. Δείτε, σε κουτάκια λίγο πιο τέτοιο. Εδώ είναι, γεια σας. Στο σχολείο μας είπαν να κάνουμε σχέδιο. Βάλαμε τα frame και το βάλαμε. Αλλά θα μπορούσε να γίνει τέτοιο. Θα μπορούσε να γίνει άνιμε του 80 αυτό. Λοιπόν, θα μπορούσε μακρά να γίνει άνιμε του 80. Επίσης φαίνεται αυτός που το σχεδίασε οι γραμμές στα πλαίσια από το χάρακα, καθώς το σχεδίαζε και καλά για να το τετραγωνίσει. Λοιπόν, εν μεταξύ, μισό λεπτάκι να δω αν γράφει στην αρχή ποιος το έφτιαξε. Λοιπόν, Άκης Αβαγιανός. Εδώ Διόσκουρ Ιτάλος, οκ. Δεν λέει ποιος το αγαζογράφησε. Δεν γράφει. Copyright, Πεχλιβανίδης και Σία, ναι. Κεντρική πώληση. Εδώ ο καλλιτέχνης έβαλε υπογραφή. Εδώ ο καλλιτέχνης δεν έβαλε υπογραφή. Οκ. Τα βλέπεις τώρα μετά από χρόνια αυτά. Τα σχολικά χρόνια του Tom Brown. Thomas Hughes. Λοιπόν, αυτά εδώ. Εδώ έχουμε άλλου τύπου εικονογράφηση. Δεν προσέξτε τις διαφορές, έτσι. Τα χρώματα, το πώς είναι σχεδιασμένα. Λοιπόν, δεν πειράζει, άκουσα κάτι χαζό που υπάρχουν Αμερικοί που πιστεύουν ότι ο Tom Hanks είναι sex offender because he is also a Greek citizen. Okay. Ο καθένας το τι πιστεύει και εμείς εδώ πιστεύουμε ότι οι περισσότεροι Αμερικάνοι είναι ό,τι να είναι. Όπως και ο καθένας θεωρεί τα δικά του, οπότε μην αγχώνεις. Αυτά είναι βλακίες στο οποίο πιστεύουν κάποιοι άνθρωποι συγκεκριμένοι. Λοιπόν, μετά συνεχίζει. Λοιπόν, έχουμε Οδύσσια και η Οδύσσια ήταν χωρισμένη σε κομμάτια. Δεν είναι όλο ένα. Εδώ είναι για παράδειγμα ένα φυσικά. Εδώ είναι ο Τηλέμαχος. Είναι το κομμάτι του Τηλέμαχου. Την έχει κόψει σε φέτες. Είναι ο ίδιος καλλιτέχνης, πιστεύω. Μισό λεπτάκι. Ναι, ο Άκης Αβαγιανός.
ο οποίος το σχεδίασε και αυτό. Φαίνεται, εν τω μεταξύ, fun fact, επειδή το διάβαζε κιόλας, ότι αυτά εδώ ήταν η απαρχή και όντως, όμως το κολασκεφτείτε, για το ελληνικό κόμικ. Δηλαδή, μέχρι τότε οι Έλληνες δεν είχαν κάποιο το ιδιαίτερο κόμικ. Στο εξωτερικό ο Disney είχε αρχίσει να φτιάχνει τα πρώτα του έργα, η φαντασία είχε βγει νομίζω ήδη, αλλά στην Ελλάδα ούτε κομίστες είχαμε ούτε τίποτα. Σε φάση ξεκινούσαν, γι' αυτό και βλέπετε τεράστιες διαφορές στο πώς είναι δομημένο ένα κόμικ. Δηλαδή είναι basic δόμηση κόμικ, γιατί το έχει φτιάξει Έλληνας αυτό, ενώ τα άλλα είναι καθαρά δικαιώματα τα οποία έχουν αγοραστεί από Αμερικάνους καλλιτέχνες. Λοιπόν, οπότε κάπως έτσι άρχισε να διανθίζεται και η τέχνη του κόμικ στην Ελλάδα. Είναι οι απαρχές, μπορούσε να πει οι παππούδες του ελληνικού κόμικ, κυριολεκτικά, τουλάχιστον στα τεύχη τα οποία έχουν ζωγραφιστεί από Έλληνες. Λοιπόν, θα τις λάβει, I like the cover, ναι. Η αλήθεια είναι ότι το εξώφυλλο είναι πολύ πιο εντυπωσιακό από το μέσα. Και μετά πάμε στο δικό μου αγαπημένο, σας το έδειξα και τις προάλλες. Ρομισόνας Κρούσος. Δανιήλ, εν τω μεταξύ το Ντένιελ Νταφό είναι Δανιήλ Ντιφόε, όπως λένε η Καρλώτα πριν. Αυτές οι ελληνικές μεταφράσεις. Λοιπόν, τελείως διαφορετική εικονογράφηση, άλλους καλλιτέχνες τώρα. Βλέπεις, σε κάθε ένα από αυτά έχουμε και διαφορετικούς καλλιτέχνες, διαφορετικό στυλ, διαφορετική παλέτα χρωματική. Εδώ πέρα είναι πιο έντονα τα χρώματα, πιο πλατιές οι γραμμές. Έχει διαφορετικές τεχνικές μες. Τέσσερα, άμα ασχολείσαι λίγο και με το θέμα ζωγραφική ή τέτοιο, μπορείς να εντοπίσεις πάρα πολλές διαφορές, πάρα πολλά στυλ σε όλα αυτά. Εν τω μεταξύ, σκεφτείτε τώρα να ήμασταν παιδιά της δεκαετίας του 60, έτσι. Μένα μ' άρεσαν και το 2000, που ήμουν 12-13 χρονών τότε. Δηλαδή, σκέψου να τα βλέπα first edition πρώτη φορά, να πιάνα κόμικ τότε το 50-60 στη ζωή μου και τα λέγα. Λοιπόν, Εδουάρδου Έβερετ Χέιλ, άνθρωπος χωρίς πατρίδα. Εν τω μεταξύ, σκέψου τώρα να είσαι παιδί και λες, τι κόμικ διαβάζεις, παιδί μου. Εδώ το άνθρωπος χωρίς πατρίδα. Δηλαδή, δεν θα το διαβάσεις ποτέ σε βιβλίο. Το ξέρεις ότι δεν θα το διαβάσεις ποτέ σε βιβλίο. Ξέρεις ότι δεν θα το πιάσεις ποτέ στα χέρια σου, αλλά θα κάτσεις να το διαβάσεις σε κόμικ και θα πάρεις μια ιδέα του τι έλεγε ο Εδουάρδος Έβερετ Χέιλ. Λοιπόν, το ξέρεις αυτό. Και εγώ το έχω ακουστά, αλλά αυτό το έχω διαβάσει μόνο στο κόμικ. Στο μεταξύ, μετά το κλασικό Ρομβισόνας, πριν, Ρομπέντο Δασόν. Αυτό είναι και αυτό εικονογράφηση εξωτερικού στάνταρ. Και πώς το καταλαβαίνεις αυτό? Βλέπεις το πώς ξεκινάει. Βλέπεις πώς ξεκινάει το άνθρωπος χωρίς πατρίδα. Λοιπόν, βλέπεις πώς ξεκινάει. Και μετά παίρνεις και το την Οδύσσια. Και πώς ξεκινάει η Οδυσσία? Μονοπλάνο, πάρτο. Οπ, τηλέμαχος. Δεν θες πολλά, τηλέμαχος. Άντε, γεια. Ενώ εδώ σε φτιάχνεις, τα λέει όλα. Ποιοι είναι οι χαρακτήρες, τι θα δεις, τι δεν θα διαβάσεις. Λοιπόν, με λένε Greek εδώ και στην Ελλάδα με λένε... Ναι, όντως, είναι αυτό ότι εκεί τον αποκαλούν Έλληνα κοροϊδευτικά και εδώ τον κοροϊδεύουν Αμερικάνο. Ναι, ισχύει, αυτό το κάνουν πάρα πολύ σε πολλές χώρες, όχι μόνο εδώ. Οπότε έχω κι εγώ ένα μαθητή, ο οποίος, πρώην μαθητή και καλό φίλο πλέον, ο οποίος είναι Αμερική και είναι... Πού είναι ο Σπύρος? Στο Χιούστον μου είχε πει, στο Σιάτλ. Ή στο Σιάτλ ή σε τρεις περιοχές τώρα μου έρχονται στο μυαλό. Ή Σιάτλ, Ντιτρόιτ ή Χιούστον, δεν θυμάμαι, ένα από τα τρία είναι. Λοιπόν, και εκεί τα ίδια μου λέει κι αυτός. Το καλό να είσαι καθηγητής και να έχεις μαθητές σε όλο τον κόσμο. Α, ο Γιώργος καλή ώρα είναι στη Σαουδική Αραβία. Έχω μαθητές που κάνουμε το φροντιστήριο online στη Γερμανία, στο Βέλγιο. Ο Σπύρος, ο οποίος ήταν εδώ, έχει φύγει για Αμερική τώρα. Λοιπόν, μετά πάμε κλασικό αγαπημένο, οι τρεις σωματοφύλακες. Εντάξει.
Τι όμορφο, Αλεξάνδρο Τουμά. Θυμάστε το παιδικό που έπαιζε όταν ήμασταν μικροί, οι τρεις σωματοφύλακες, Νταρτανιάν, Πόθος, Άραμις. Πόθος, Άρθος, Άραμις, Νταρτανιάν. Και πάντα απορούσα όταν ήμουν μικρός. Δηλαδή τους λέτε τρεις σωματοφύλακες αφού είναι τέσσερις, αλλά τεχνικά ήταν τρεις. Ο Νταρτανιάν ήταν εξτραδάκι. Λοιπόν, Salt Lake City, Utah. Ωα, ωραία Utah. Νομίζω ότι στη Utah είναι το σκηνικό που παίζεται το Days Gone. Μοντάνα, Utah, εκεί είναι κοντά αυτά, αν δεν κάνω λάθος. Και μετά πάμε στην Κίρκη, chapter chapter το πάει ο Οδυσσέας, να το ξέρω πως βλέπω τα έχω ανάκατα, όπως όταν το διάβαζα παιδί. Λοιπόν, το βιβλίο Τρεις Σωματοφύλακες το είχα διαβάσει σε ένα απόγευμα στο δημοτικό. Εγώ να σου πω, ήξερα, δεν το έχω διαβάσει. Τροπή μου, αλλά δεν το έχω διαβάσει Τρεις Σωματοφύλακες στο δωμά. Έβλεπα το παιδικό, έχω διαβάσει το κόμικ, αλλά το βιβλίο δεν το έχω διαβάσει. Και αυτό που θέλω να διαβάσω πάρα πολύ, ενώ η αγαπημένη μου ιστορία, οι ταινίες που έχουν βγει όλες μου αρέσουν, είναι ο Κόμις Μοντε Κρίστο. Πραγματικά, ο Κόμις Μοντε Κρίστο για κάποιο λόγο το λατρεύω. Αλλά είναι η φάση ότι δεν έχω πάρει τα βιβλία ακόμα να διαβάσω. Έχω διαβάσει τις παιδικές, γιατί προσέξτε τώρα τι συνέβαινε και συμβαίνει ακόμα εδώ στην Ελλάδα. Υπάρχουν πολλά βιβλία τα οποία θεωρούμε ότι τα έχουμε διαβάσει. Αλλά είναι οι παιδικές εκδοχές, ενώ σε φάση πιο ριζουμέ. Δεν είναι 100% όλο το βιβλίο. Παραδείγματος χάρη, στον Κόμι Μοντε Κρίστο είναι δύο τόμοι τόση το Κόμις Μοντε Κρίστο για να το διαβάσεις. Και εγώ πίστευα ότι είχα διαβάσει ένα και αυτό ήταν το Κόμις Μοντε Κρίστο, αλλά ήταν το παιδικό. Τυπικά δεν το έχω διαβάσει το Κόμις Μοντε Κρίστο 100%. Λοιπόν, όπως και τον Δον Κιχώτη. Πιστεύω ότι έχουμε διαβάσει τον Κιχώτη γιατί ξέρουμε κάποια πράγματα από την ιστορία, αλλά ο Δον Κιχώτης είναι ένα κομμάτι τόσο. Λοιπόν, η οργή του Αχιλλέα, η Ιλιάδα. Οργισμένος Αχιλλέας με τον Αγαμέμνονα. Ο ίδιος ο Βαγιανός το έχει σχεδιάσει και αυτό, εντάξει. Η αλήθεια είναι πολύ υποδιέστερο το σχέδιο. Αλλά Klein Mind, όταν είσαι παιδί, όλα σου φαίνονται ωραία. Μετά είναι chapter chapter το πάει σε φάση, άμα ήταν μάγκα, αυτά θα ήταν τα ελληνικά μάγκα. Έας ο Τελαμόνιος, μάχες μπροστά στο ήλιο. Και τότε, προσέξτε να δείτε. Ήταν πολύ ιδιαίτερα εκείνα τα χρόνια. Και όταν λέω τα χρόνια που ήμουν εγώ παιδί. Γιατί αν τα μάζευες όλα αυτά, τα πήγαινες και σου δίνανε και καλά τα κλασικά εικονογραφημένα 20 τεύχη, τόμο. Οπότε φτιάχνεις μια ολόκληρη εγκυκλοπαίδεια. Βέβαια η αλήθεια, fun fact. Σκέψου τώρα, και αυτό δεν ήταν τόσο ωραίο γιατί το έχω δει. Για το συγκεκριμένο μιλάω τώρα, έτσι. Η ποιότητα δεν ήταν γυαλιστερή, ήταν αυτό το χαρτί. Το οποίο χαρτί είναι το εφημεριδέ χαρτί. Αν καταλαβαίνετε, ξέρετε τι λέω, είναι αυτό το φθηνό χαρτί που έχουν τα φθηνά βιβλία της Κίρκη. Κίρκη είναι μία μάγισσα την οποία συνάντησε ο Οδυσσέας στο γυρισμό του από την Ιθάκη και μετέτρεψε τους συντρόφους του σε γουρούνια. Δεν ξέρω αν θυμάσαι την ιστορία του Οδυσσέα. Καθώς γυρνούσε, πέρασε από το νησί της Κίρκης και όλοι τους σύντροφοι πήγαν και τους μεταμόρφωσε σε γουρούνια. Και ο Οδυσσέας που πήγε τελευταίος τον είχε προειδοποιήσει ο Ερμής, του είχε δώσει ένα βότανο το οποίο τον προστάτευσε. Και αφού πήγε να τον μετατρέψει και αυτόν σε τέτοιο, αυτός δεν μεταμορφώθηκε. Με αποτέλεσμα να την απειλήσει, τους ξεμεταμόρφωσε όλους. Παρτάραν όλοι για καμπόσα χρόνια και αυτό. Καλησπέρα. Τέλος πάντων. Εντυπωσιακό το ότι μπορούσες τότε με 20-20 τέφι να τα φτιάξεις. Η ποιότητα ήταν μέχ, δεν ήταν κάτι το super duper, αλλά εντάξει. Περιορέξεως, κάτι καλό ήταν τότε. Ο κατάσκοπος, λες τώρα, βγάλανε σε φάση για το suspense. Είσαι 1960 και λες, έχω αφήσει την Ιλιάδα στη μέση. Ο κατάσκοπος, τι να θέλει να πει άραγε ο ποιητής. Ποιος είναι ο κατάσκοπος, ποιος είναι αυτός που κατασκόπευε τα δύο στρατόπεδα. Και έχει μέσα, είναι σε φάση original, λέει, Ιλιάδα. Κούντρισαν τα κοντάρια τους, κούντρισαν τα σκουτάρια και χλαλοή και ο Σάλαγος και οι καυχισκές και οι βόγοι που σφάζαν και σφαζόντουσαν και η γη πλημμύρισε με αίμα. Not bad. Λοιπόν, αμέσως μετά πάμε στους μνηστήρες.
Εντάξει, το βλέπετε, το πάω μπρος πίσω γιατί ανάκατα ανάκατα. Έχει η Πινελόπη, καλημέρα, καλησπέρα, καλημέρα, καλησπέρα. Όπως έλεγε και η τέτοια, πώς τη λέγανε, έλα ρε, η Ζήνα ήταν καλά η σφαγή. Αν και η Ζήνα το πήγε αλλού, τελείως αλλού. Όπως και η Λακρύς, καλησπέρες, καληνύχτες, καληνότσες. Καληνότσες. Λοιπόν... Η αλήθεια είναι πάντως ότι όσο προχωράνε οι ιστορίες και πλησιάζουμε προς το τέλος, γιατί εκεί οι μνηστήρες και στο τέλος ήταν προς το τέλος της Οδύσσειας, βελτιώνεται και ο καλλιτέχνης. Βλέπετε, υπάρχουν αισθητές διαφορές στο πώς σχεδιάζει τα πρόσωπα, πώς τα φτιάχνε στην αρχή και πώς τα προχώρησε. Μπράβο. Δηλαδή, δες τώρα, είναι αυτό, εξελίσσεται και ο ίδιος ο καλλιτέχνης. Βλέπεις τη διαφορά. Διάβασες τα πρώτα πώς τα ξεκίνησε και πώς έφτασε στο τέλος να κάνει και καλά στον Οδυσσέα που τον μεταμόρφωσε η Αθηνά σε ζητιάνο και καλά. Δες τώρα, έτσι. Τίμιο. Αγαπημένη σκηνή από την ταινία. Έχετε δει την Οδύσσεια που είναι δύο ταινίες μαζί με τον Αρμάντα Σάντε. Αρμάντα Σάντε, έτσι δεν λέγω, τον ηθοποιός. Εκεί που βάζει τους πέλεκες και τα ευθυγραμμίζει όλα για να περάσει μέσα από τα 12 τσεκούρια το τέτοιο, Μακράν καλύτερη σκηνή. Α, έχω και το Πινελόπι. Άσχετο, fun fact, τη γιαγιά μου λέγανε Πινελόπι. Τι έλεγα, το που έπεσε το δάχτυλο. Όπως και στην ταινία, σε φάση. Εκεί που είναι ο Οδυσσέας με το γιο του και με τον, πώς τον λέγανε, τον βοσκό γάμο, τέλος που το έχει κολλήσει στο μυαλό μου. Ποπ! Θυμάστε που στην ταινία που τον σήκωσε και τον κάρφωσε στον τοίχο. Εδώ η σκηνή, είναι ακριβώς όπως στην ταινία, δηλαδή η σκηνή που τους έδεσε μέσα, έκλεισε τις πόρτες και καλά για να μην βγει κανένας. Η Ευρύκλεια, ναι. Και okay, cool. Σας ξαναλέω, αυτά ήταν καθαρά πρωτοβουλία ελληνική. Γιατί όταν είχαν κυκλοφορήσει αυτά, όσο διάβασα, εμείς είχαμε πάρει τα δικαιώματα ως Ελλάδα, τέλος πάντων ο εκδοτικός οίκος, ο Ατλαντής, είχε πάρει τα δικαιώματα για τα 140 τεύχη, τα οποία 140 τεύχη, να σας τα ξαναβάλω. Λοιπόν, τα 140 τεύχη θα τα βρείτε εδώ πέρα και είναι όλα τα κλασικά, έχει από τη γη στη σελήνη, Μιχαήλ Στρογκόφ, Κιτ Κάρσον, δηλαδή... Να σας το δώσω εδώ πέρα ξανά, όσοι δεν το έχετε να το τσεκάρετε. Ο Άρχοντας του Κόσμου, αυτό θέλω να διαβάσω. Το Κέντρο της Γης, έπαιζε πολύ. Και άμα δείτε και τώρα τον Ηρακλή που είχε για παράδειγμα ή οτιδήποτε, κάποια από την μυθολογία που έγραψαν οι ξένοι τα κόμικ, είναι τελείως διαφορετικό. Λοιπόν, χαζεύω τώρα βιβλία που υπάρχουν στο Drive και πραγματικά αυτά φτάνουν για κανένα δύο χρόνια. Αρχίζει η οικονομία, αν και μου αρέσει. Το σκέφτομαι κι εγώ. Έχω να αγοράσω βιβλίο, κυριολεκτικά έχω να αγοράσω βιβλίο πάνω από εξάμηνο, πεντάμηνο. Το τελευταίο βιβλίο που αγόρασα ήταν ο Μπαγκοριό, το οποίο πρέπει να διαβάσω κιόλας. Νομίζω ότι κάπως έτσι, ναι, αυτό ο Μπαγκοριό ήταν το τελευταίο που αγόρασα του Μπαρζάκ. Ευχαριστώ για το follow, Τσόγλαντε. Τσόγλαντε, ευχαριστώ για το follow, αλλά ευχαριστώ πραγματικά. Λοιπόν, καλώς ήρθες στην παρέα. Λοιπόν, τσεκάρτε και το Drive, μπράβο. Καλησπέρα, καλησπέρα. Πιάσαμε εδώ το παρελθόν. Με κλασικά εικονογραφημένα. Κάνουμε βουτιά. Θα σας πω μετά από αυτά, επειδή τελειώνω, θα πούμε και για άλλα τα οποία διαβάζαμε. Τουλάχιστον εγώ και ήταν αγαπημένα. Αλλά σας ξαναλέω, αν δείτε το link που έβαλα εγώ ακριβώς από πάνω, είναι όλα. Έχει παπαφλέσα, έχει κολο. Αυτά είναι ελληνικά. Εντάξει. Αλλά εμείς πήραμε τα δικαιώματα για 140. Και τα φτάσαμε κοντά στα 1300. Μην ρωτάτε γιατί είμαστε γαμάτοι από ό,τι φαίνεται. Οπότε μαζί με τα κλασικά εικονογραφημένα, εμείς δώσαμε και τα δικά μας κλασικά εικονογραφημένα. Γι' αυτό τυπικά έμεινα να ξέχασα στην πάροδο του χρόνου. Τουλάχιστον για όσους είναι από 30 και πάνω. Όσοι είναι από 30 και κάτω, δύσκολα.
Ναι. Και νομίζω ότι όντως το e-books θα είναι το τέτοιο της επόμενης εβδομάδας, το επόμενο θέμα για e-book και για... Γιατί, όπως έχετε δει, εκτός από τα έντυπα που σας δείχνω τόσο καιρό, συζητάμε και σας δίνω και υλικό σε PDF ή σε e-book, κυρίως PDF. Οπότε θα κάνουμε ένα ωραίο και μάλλον θα είναι της επόμενης Κυριακής e-book versus e-book, νομίζω versus, αν και νομίζω το ένα συμπληρώνει το άλλο, δεν μπορείς να πεις ότι είναι το ένα ενάντια στο άλλο. Πολύ καλή υπενθύμηση, μπράβο, μπράβο. Οπότε θα το βάλω την επόμενη εβδομάδα, τώρα που είμαστε ζεστοί. Οπότε ναι, και θα σας δείξω και τι μπορούμε να κάνουμε και θα σας προτείνω και θα το κάνουμε λίγο πιο ολοκληρωμένο. Θα το κάνουμε λίγο πιο ολοκληρωμένο για να σας προτείνω και εφαρμογές που μπορείτε να βρείτε για τα κινητά, για τα tablet, για τον υπολογιστή σας, ώστε να κάνετε την αναγνωστική εμπειρία ακόμη καλύτερη και να σας αρέσει ακόμα περισσότερο. Λοιπόν, τώρα που είπες για παρελθόν, εγώ έχω ένα τρίμηνο που ξανάρχισα Yu-Gi-Oh! Καραντίνα. Yu-Gi-Oh! Άλλοι άρχισαν τα Pokémon. Πολύς κόσμος. Λοιπόν, εγώ η αλήθεια ξανάρχισα Dota. Οπότε όλη αυτή η καραντίνα μας έχει βάλει στο τρυπάκι και όλοι ξαναρχίσαμε παλιές κακές συνήθειες. Εν τω μεταξύ του Yu-Gi-Oh! Πώς παίζεις online, το online το Yu-Gi-Oh! Ή μαζεύεστε με τις κάρτες με φίλους. Σε φάση, γιατί υποτίθεται ότι καραντίνα. Λοιπόν, ο Δούριος ο ύπος. Ω, καλό κάψιμο, δεν θα πει τίποτα. Κύκλοπας, εντάξει. Εν τω μεταξύ, όλα αυτά, επιμέλεια όλων και των κειμένων που πήραμε από την Αμερική για να τα μεταφτιάξουν τα κλασικά εικονογραφημένα, αλλά και σε αυτά, γιατί μετά από ένα σημείο σας είπα ότι αρχίσαμε και βγάζαμε και δικά μας. Πάρα πολλοί λογοτέχνες Έλληνες, πάρα πολλοί λογοτέχνες Έλληνες, θα σας διαβάσω μερικά ονόματα που βρήκα, συνεργάστηκαν με τον εκδοτικό οίκο, την επιμέλεια την είχε ο Ρώτας, έτσι ονομάζονταν Ρώτας αυτός που είχε την επιμέλεια, ο Βασίλης Ρώτας, τα κείμενα όλα τα έκανε επιμέλεια αυτός και τα αγγλικά τα οποία τα μετάφρασε στα ελληνικά και τα ελληνικά τα οποία έπαιρνε μετέπειτα. Οπότε όλο αποκλειστικό είναι ενός ανθρώπου δουλειά και ό,τι πήρε από ό,τι τον βοήθησαν να κάνει κάποιοι Έλληνες λογοτέχνες. Την προηγούμενη καραντίνα είδα όλο το verse του Naruto, άσχετο, fun fact, βλέπω τον Dr. Stone, το τέλειος όλο μέσα σε μια μέρα. Και τώρα συνεχίζει το δεύτερο season, δείτε το, αξίζει πάρα πολύ, πολύ ωραίο το Dr. Stone. Το Naruto το είχα δει σε 3 μέρες. Λοιπόν, τι ωραία χρόνια, όταν είσαι μικρός. Λοιπόν, είχε, να σας πω, σε σχεδιαστές ήτανε ο Γιώργος Βακαλό, ο Bost, ο Κωνσταντίνος, ζωγράφισε τον Κωνσταντίνο Παλαιολόγο ο Bost. Έλα ρε. Λοιπόν, έχουμε τον Κώστα Γραμματόπουλο, τον Παύλο Βαλασάκη, τον Γεράσιμο Λιβιεράτο, τον Τάκη Κουτσουλίδη, ο Γιάννης Δραγώνας, Βασίλης Ζήσης, Αλκμίνη Γραμματοπούλου, ο Νίκος Καστανάκης και άλλοι. Λοιπόν, αυτοί ήταν τουλάχιστον οι περισσότεροι που πήραν μέρος και έφτιαξαν το ελληνικό κομμάτι. Λοιπόν, αυτό που έφερε στην ουσία αλλαγή είναι το Περσέας και Ανδρομέδα, ήταν το πρώτο, το οποίο ο τεύχος του Περσέα και της Ανδρομέδας το σχεδίασε, μισώ να σας πω ποιος το σχεδίασε, ο Γραμματόπουλος νομίζω το σχεδίασε, ναι, και τα κείμενα. Οπότε από το 43 και μετά μέχρι και το τεύχος νούμερο 43 είναι οι original ιστορίες που παίρναμε από το εξωτερικό. Μετά από το 43 αρχίσαμε και φτιάχναμε τα δικά μας. Ακόμα και τότε φτιάχναμε τα δικά τους, ρε παιδί μου. Ήταν καλό αυτό με το καλό σκεφτείς. Δηλαδή, ναι μεν πήρε κάτι από έξω, αλλά το τροποποίησαν και τα έφεραν στα μέτρα μας και μετά άρχισαν να παράγουν τα δικά τους. Λίγο πιο μπλεκό, εντάξει, φαίνεται ότι η διαφορά στο σχέδιο είναι τεράστια. Δηλαδή τώρα ο Κύκλοπας, νομίζω, ο Κύκλοπας πάλι, ο τέτοιος το έχει, ο Βαγιό, είναι, εντάξει, το σχέδιο είναι, ναι, αλλά, anyway, και επόμενο πραγματικά, σας έλεγα, είναι αυτά που σας έλεγα τις προάλλες, Βασίλης Βουλγαροκτώνος, είναι της Πινελόπη Δέλτα αυτό, από τον καιρό του Βουλγαροκτώνου.
Όχι, είναι η ιστορία του βουλγαροκτώνου, εντάξει. Λοιπόν, δείτε πώς ξεκινάει. Έρχεται πιο κοντά στα αμερικάνικα πρότυπα. Και το σχέδιο, δηλαδή προσέξτε διαφορές ανάμεσα στην Οδύσσια και σε αυτό, έτσι. Λοιπόν, ένα μήνα 700 επεισόδια Naruto, Movies και Boruto. Ωραίος, ωραίος. Λοιπόν, παρεμπιπτόντως, λίγο hard, αλλά από όλους, έχετε δει, έχει μια σειρά στο ελληνικό YouTube που λέει «Σκληροί καραγιόλιδες της ιστορίας». Από όλους αυτούς, ο πιο αξιομνημόνευτος, προσωπικά θεωρώ ότι είναι βουλγαροκτώνος, δηλαδή πραγματικά, και θυμάμαι όταν διάβαζα και γι' αυτό ρωθείς βουλγαροκτώνος. Είναι όλα τα don't πλέον μαζεμένα σε έναν άνθρωπο, αλλά η αλήθεια είναι ότι από όσους κυβέρνησαν αυτό το Βυζάντιο, το έρμο και το καψερό, ο πιο επιτυχημένος μετά τον Ιουστινιανό, που ο Ιουστινιανός τι έκανε, εξόδευε τα ταμεία αβέρτα. Είχε βέβαια την πιο μεγάλη αυτοκρατορία από όλους, αυτά να λέγονται, αλλά ο πιο πετυχημένος από όλους, με τεράστια διαφορά, ήταν, εντάξει, και ο Ηράκλειος. Καλά, ο καθένας έκανε το δικό του κομμάτι, γιατί μου άρεσε πάρα πολύ το Βυζάντιο. Ήταν η αγαπημένη μου περίοδος, πρέπει τότε, η βυζαντινή ιστορία. Λοιπόν, ο Βασίλης Βουλγαροκτώνος ήταν ο πιο πετυχημένος και ήταν ο μόνος που κατάφερε όταν πέθανε να αφήσει γεμάτα ταμεία στο τέτοιο. Και έκανε πολλές αλλαγές. Αυτό είναι το ωραίο. Ήταν καινοτόμος. Λοιπόν, Sherlock Holmes. Το σκλή των Baskerville πρέπει να είναι αυτό. Άνετα, για να το βλέπεις εδώ. Ωπ, πάρτο. Baskerville. Και σιγά σιγά τελειώνουμε με το Χίλιες και Μία Νύχτες. Υπάρχει μέσα στο link και το Χίλιες και Μία Νύχτες όλες οι ιστορίες. Επίσης, δεν είχα συνειδητοποιήσει γιατί στην Ελλάδα χρησιμοποιούμε τον όρο Χίλιες και Μία Νύχτες και λέμε τα παραμύθια σπασμένα. Αυτό που δεν είχα συνειδητοποιήσει μέχρι που το διάβασα ολοκληρωμένο το έργο, τρεις τόμοι είναι. Το Χίλιες και Μία Νύχτες είναι τρία βιβλία. Λοιπόν, δεν είχα συνειδητοποιήσει ότι ο Σεβάχο Θαλασσινός είναι ιστορία από το Χίλιες και Μία Νύχτες. Είναι ήρωας από τις Χίλιες και Μία Νύχτες. Δεν είχα συνειδητοποιήσει ότι οι Χίλιες Μία Νύχτες και Μία Νύχτες είναι το Inception των ιστοριών. Ξεκινάει ο χαρακτήρας, πώς τη λέγανε, τέλος πάντων, αυτή που έλεγε τις ιστορίες, να λέει την ιστορία και λέει για τον ήρωα. Και ξαφνικά ο ήρωας μέσα στην ιστορία λέει τη δική του ιστορία. Και λέει και άλλη μια ιστορία, δηλαδή είναι το Inception των ιστοριών. Καλησπέρα, Χουφμανάκο, καλησπέρα. Λοιπόν, και αυτό είναι το ωραίο. Και κάποια στιγμή θα ήθελα να επικεντρωθούμε, θέλω να τα ξαναδιαβάσω. Παρεμπιπτόντως, τις Χίλιες και Μία Νύχτες τις διάβασα θαλαμοφύλακας στο στρατόπεδο. Δεν ξέρω, θα έπρεπε να φυλάω τα όπλα και τους τέτοιους, αλλά επειδή δεν είχα και τίποτα άλλο να κάνω, διάβαζα ταυτόχρονα και το Χίλιες και Μία Νύχτες τα βράδια. Νυχτερινός θαλαμοφύλακας ήμουν περισσότερο. Νυχτερινός, έχει κυκλικό, αλλά τα βράδια το διάβαζα. Μεταξύ, η ώρα ήταν ή 11 με 12 ή 12-2, αυτά τα τέτοια μας ήταν τότε. Μου αρέσει που στα βιβλία που διαβάζεις παρατηρήσεις πράγματα και εκτός από το περιεχόμενο. Μετά από ένα σημείο το μάτι πάει αυτόματα. Και νομίζω ότι έχει να κάνει κυρίως και με το όταν ασχολείσαι με πολλά πράγματα. Γιατί, να σου πω, όταν διαβάζεις κόμικ, παρατηρείς κάποια πραγματάκια, είναι και αυτά που σου αρέσουν. Όταν τύχει, γενικά, να σου πω, είμαι αρκετά παρατηρητικός άνθρωπος. Αρκετά παρατηρητικός σε αυτά που διαβάζω και αρκετά παρατηρητικός στην ζωή μου. Έχω υψηλή παρατηρητικότητα, θα έλεγα, σε πάρα πολλά πράγματα. Κάποιες φορές πέφτει μέσα, κάποιες φορές έξω, αλλά παρατηρώ πολλές λεπτομέρειες. Αλλά συνειδητοποίησα ότι τυπικά η παρατηρητικότητα είναι καθαρά θέμα μνήμης. Δηλαδή, το να δεις κάτι, να το διαβάσεις και απλά να το θυμάσαι και να κάνεις ανάκληση εκείνη την ώρα που πρέπει να το διαβάσεις. Anyway, στο θέμα παρατηρητικότητας τώρα και για τις λεπτομέρειες που λες, όταν διαβάζεις ένα κόμικ, προσέχεις κάτι, μια λεπτομέρεια, την ξεχνάς. Θα διαβάσεις κάτι άλλο και τότε ξαφνικά θα σου κάνει παραπομπή. Λες, όπα, αυτό κάτι μου θυμίζει, για παράδειγμα, ρε παιδί μου. Δηλαδή, έβλεπα, ήξερα το Σεβάχ το θαλασσινό. Ήξερα ότι το Σεβάχ οι ιστορίες του είναι υπέροχες. Και έτυχε και διαβάζοντας το Χίλιες και Μία Νύχτες τώρα, ήμουν σε φάση.
Αμωτό. Ήταν σχίσεις και μία νύχτα στο Σεβάχ. Γιατί δεν το ήξερα. Λοιπόν... όχι, δεν νομίζω γι' αυτό. Απλά θα πω ότι, επειδή το έχω πει και σε άλλους αυτό, ότι το να σπουδάσεις φυσική και μια επιστήμη η οποία ασχολείται όχι μόνο με τα νούμερα, αλλά και με γενικά άλλα κομμάτια, με το πείραμα, με την παρατηρητικότητα, γενικά εξασκείς ακόμα περισσότερο την παρατηρητικότητά σου. Δηλαδή, έχω φτάσει τουλάχιστον όσον αφορά τα μαθήματα τα οποία διδάσκω, να μπορώ να πάρω ένα μάθημα. Μπορεί να μην το κατανοήσω σε βάθος 150%. Αλλά μπορώ να πάρω ένα μάθημα. Δώσ' μου κάτι. Ας πούμε, πρώτη φορά που δίδαξα OAuth. Πήρα OAuth, πάνε χρόνια τώρα, δεν είχα ιδέα από OAuth. Δεν είχα ιδέα, δεν ήμουν καν οικονομικά, μόνο θετική ήμουν. Λοιπόν, παίρνω το OAuth και έπρεπε να βοηθήσω ένα παιδί να κάνει OAuth. Βασικά, πρώτη φορά που δίδαξα OAuth, ποιο παιδί, Παναγιώτση, τον αδερφός μου. Λοιπόν, πρώτη φορά που έκανα στη ζωή μου OAuth. Και όχι μόνο το δίδαξα καλά. Είχα την τέτοια ότι μπορούσα να αφομοιώσω πολύ γρήγορα αυτά που έβλεπα και να μπορούσα να τα μεταδώσω πάρα πολύ γρήγορα. Οπότε ξέρεις, το μάτι πέφτει ακριβώς εκεί που πρέπει να πέσει και να το μπορείς να το περάσεις. Μιλάς πολύ γρήγορα για εμένα, what is off. Δεν ξέρω τι είναι off, όντως μιλάω γρήγορα, αλλά ναι. Ο Παναγιώτης είναι ο αυτόνομος 14, ο αδερφός μου. Του έκανα, επειδή έπρεπε να δώσει πανελλήνιες, εγώ off δεν είχα ξαναπιάσει μέχρι τότε, αρχής οικονομικής θεωρίας. Όχι off, αOth. Αρχές οικονομικής θεωρίας. Α, αυτό νομίζω. Ναι, off. Λοιπόν, και έπρεπε να κάνω μάθημα στον Παναγιώτη για να γράψει εξετάσεις. Με αποτέλεσμα, εγώ μη έχοντας πιάσει ποτέ το βιβλίο το συγκεκριμένο, όχι μόνο να μπορέσω να το διδάξω, αλλά ταυτόχρονα είχε γράψει καλά. Πόσο είχες γράψει, νομίζω. Είχε γράψει σχετικά αξιοπρεπώς καλά, θα έλεγα. Αν σκεφτείς ότι δεν είχα παρά μικρή εμπειρία στο συγκεκριμένο. Λοιπόν, και πάμε στο τελευταίο, το οποίο τελευταίο που έχει μέσα είναι David Copperfield, πάρτο με δύο P, του Καρόλου Ντίκενς, που από και αυτή η ιστορία, θυμάστε ένα παιδικό που έπαιζε στα παλιά τα χρόνια, David Copperfield, αυτό που έδειχνε το παιδί με το καράβι που βγήκε έξω, ισχύει, ελπίζω να μην το κάνει στην τάξη, μετά από τόσα χρόνια αποκτάς εμπειρία, τώρα μιλάμε για χρόνια πριν, έτσι. Πλέον δεν διδάσκω κάτι το οποίο δεν έχω ασχοληθεί και μόνο όταν πρέπει για... Ναι, και μέσα, για να δείτε τις αναμνήσεις, τελευταίο είναι το Μουντιάλ της Κορέας το 2002, το αυτοκόλλητο. Για κάποιο λόγο από τότε έχει μπει μέσα. Εδώ και 19 χρόνια είναι μέσα σε αυτό το κουτί. 17 έγραψε, μπράβο. Λοιπόν... Ξέρετε τι λένε για αυτούς που μιλάνε γρήγορα, Ελπίζω να ξέρετε και να πείτε και σε μένα, γιατί εγώ δεν ξέρω. Αλλά πέρα από αυτό. Λοιπόν, και αυτά ήταν 19 χρόνια μέσα σε ένα κουτί. 19 χρόνια περιμέναν να γίνουν επεισόδιο, ούτε καν περίμενα ότι κάποτε θα τα δείχνα σε κάποιον. 19 χρόνια επίσης έχω να τα διαβάσω. Περισσότερα από πόσα είναι αρκετοί που παρατηρούν την εκπομπή. Αλλά ναι. Λοιπόν, και εκτός από αυτά, γιατί σας ξαναλέω, αυτό είναι μια πολύ καλή αρχή. Τι είναι παρατήρηση, observation. He means that you are observant. Παρατηρητικός, νομίζω. Yeah. Αυτά τα αγγλικά που δεν ξέρω, αλλά καταλαβαίνω. Τέλος πάντων, λοιπόν, κλασικά εικονογραφημένα, ξαναλέω, ήταν μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία, τουλάχιστον για εκείνη την εποχή, και όταν λέμε εποχή 50, 60, 70, για όσους ασχολήθηκαν τότε, να έρθουν σε επαφή με την πλειοψηφία της κλασικής λογοτεχνίας. Γι' αυτό και λέγεται κλασικά εικονογραφημένα. Αν και τότε ήταν σύγχρονα εικονογραφημένα κάποια από αυτά, βέβαια κάποια... Λοιπόν, ότι δεν μπορούν να βάλουν τη σκέψη τους σε τάξη, νομίζω. Ναι, απλά για να είναι μεταδοτικό όσο και καλά και να γνωρίζει το αντικείμενο, αν δεν μπορούν να σε παρακολουθήσουν. Ναι, ισχύει αυτό. Και γι' αυτό θέλω να πιστεύω ότι μετά από τόσα χρόνια είμαι καλός καθηγητής, τουλάχιστον μέχρι έναν βαθμό, γιατί σκέφτομαι πάντα ως μαθητής όταν κάνω μάθημα.
τουλάχιστον στα μαθήματα που κάνω. Δηλαδή, σκέφτομαι πώς θα ήθελα εγώ να μου τα λέει κάποιος, για να μπορώ να τα βάλω σε μια σειρά εύκολα και γρήγορα. Τέλος πάντων, γιατί ρωτάμε, εδώ μέσα είναι ο Γιώργος. Γιώργο, πες μας. Για να ρωτήσουμε τους μαθητές μου, τι λένε. Λοιπόν, είμαι γριά και δεν έχω τίποτα άλλο να κάνω. Δεν μιλάω ελληνικά με κανέναν εδώ. Κακό αυτό. Κακό αυτό. Και ναι, η αλήθεια είναι ότι όσο δεν εξασκείς κάτι, χάνεται σχετικά εύκολα. Λοιπόν. Σύνον Ντουρτζ. Ευχαριστώ για το follow. Εν τω μεταξύ, θα το αλλάξω το τέτοιο. Θα το αλλάξω το ζομπάκι που βγαίνει. Λοιπόν. Πόσο χρόνο είστε, αλήθεια, περισσότεροι? Δεν έχω ιδέα για πόσο χρόνο είστε οι περισσότεροι. Το μόνο που ήξερα ήταν ο Πέτρος. Ο Πέτρος είναι κοντά στα 50. Ο αδερφός μου είναι 21. 58. Ου. Εντυπωσιακό. Ο Γιώργος, ο μαθητής μου, είναι κοντά στα 15-14. Γενικά το έχω το συνήθιο να μιλάω αρκετά. 44. Wow. Παιδιά, είμαστε μεγάλοι. Και εγώ μεγάλος είμαι σχετικά. 32. Για να πάω. Με τον Πέτρο πάντως μαζί, και ο Πέτρος είναι 55-50 εκεί μέσα κάπου. Λοιπόν, 22-33, πάνω κάτω είμαστε, από ό,τι καταλαβαίνω, οι περισσότεροι. Wow. Αυτό είναι ένα καλό τέτοιο, ένα πολύ καλό στατιστικό τέτοιο που δεν το έχω σκεφτεί να το ρωτήσω ποτέ. Υπερεντυπωσιακό θα έλεγα. Και η αλήθεια είναι ότι με τιμάει κιόλας να βλέπω ότι με παρακολουθούν άτομα τα οποία είναι στην ηλικία μου και μεγαλύτερα από μένα. Και η αλήθεια μπορώ να πω ότι είναι υπερβολικά κολακευτικό. Να ευλογήσω λίγο και τα γέλια μου, αλλά όντως είναι κολακευτικό, μπορώ να πω. Δεν περίμενα ποτέ ότι θα μπορούσε κάποιος. Βασικά, σχετικό είναι αυτό, αλλά αυτό που θέλω να πω, ρε παιδί μου, ότι αυτά που λέω θα ήταν ενδιαφέροντα και για κάποιους μεγαλύτερης ηλικίας. Αν και νομίζω ότι πάνω κάτω στο δικό μας mentality είναι όλο αυτό, οπότε ναι. Μπήκα στο Twitch να μάθω τι έκαναν τα παιδιά μου. Αλήθεια! Τα παιδιά, θα φανταστώ, δεν βλέπουν. Εν τω μεταξύ, τα παιδιά είναι σε φάση για άλλο τέτοιο, για άλλα stream. Real stats, αυτό όντως, αυτά είναι real stats του καναλιού. Γιατί θυμάμαι ότι ο Γιώργος, το άλλο το παιδί που έγραφε πριν, ο Σουπιός, είναι σε φάση, με ρωτούσε, μα γιατί σας βλέπουν πιο μεγάλοι και αυτά. Και λέω, εντάξει, τα δημογραφικά του καναλιού είναι αρκετά στο δικό μου επίπεδο και παραπάνω. Η κόρη μου 18 και ο γιος 15. Δεν μιλάνε καλά ελληνικά πια. Είναι το θέμα εξάσκησης, καθαρά. Χειρότερα από τα δικά μου. Εντάξει, όσο αυτό είναι μια μεγάλη αλήθεια. Όσο εξασκήσεις κάτι, όπως λέει και ο πατέρας μου, ό,τι αφήσεις, σε αφήνει. Και δυστυχώς ή καλός κακός, μάλλον είναι μια μεγάλη αλήθεια. Ό,τι αφήσεις, σε αφήνει. Ό,τι και είναι αυτό, είτε γλώσσα, είτε προφορά, είτε γνώσεις, είτε οτιδήποτε. Ό,τι αφήσεις, σε αφήνει. Λοιπόν. Στο που είχαμε πει. Εν τω μεταξύ, ανέφερε πριν το σε ποια πολιτεία. Αλλά κόλλησε τώρα, ξεχνάω. Μόνο κάτι λέξεις ξέρω. Γιούτα, μπράβο, Γιούτα. Salt Lake City στη Γιούτα. Εν τω μεταξύ, εκεί είναι αργά τώρα. Όχι αργά, είστε νωρίς βασικά. Είναι 11 η ώρα το πρωί βασικά. 11 ή 11 ή 12 η ώρα το μεσημέρι. Νομίζω. Καθαρό. Πάντως, μαζί με αυτά, υπήρχε και άλλη μια σειρά. Υπήρχαν και μερικά ακόμη, τα οποία ίσως να θυμηθείτε περισσότερο, γιατί και εγώ τα διάβαζα. Λοιπόν, αγαπημένο, το οποίο όλος παραδόξως παίζει, οι περισσότεροι από εσάς το ξέρετε καλύτερα από μένα, ήταν το Σεραφίνο Τυραμόλα. Δεν ξέρω κατά πόση το διαβάζετε, ήταν ο Σεραφίνο και ο Τυραμόλα. Ο Τυραμόλα ήταν αυτός που λυσόταν, αν δεν κάνω λάθος. Και ο Σεραφίνο ήταν ο φίλος του. Λοιπόν. Είμαστε όλοι μια συνωμοταξία πάντως, πλάκα. Λοιπόν, επίσης αυτά διάβαζα. Τώρα η αλήθεια είναι ότι η πρόσβαση, σας έχω ξαναπεί, στο χωριό ήταν αρκετά περιορισμένη όσον αφορά τα κόμικ. Οπότε τα περισσότερα από αυτά. Καλά, αυτά τα αγόρασα εγώ μετέπειτα, επειδή τα έβγαλε η Καθημερινή. Αλλά τα παλαιότερα
τα έπαιρνα από φίλους ή από γνωστούς που μου τα δίνανε γιατί δεν τα θέλανε. Οπότε έτυχε να πέφτουν στα χέρια μου κόμικα αρκετά παλιά, όπως ήταν Σεραφίνο Τυραμόλα. Μ' άρεσαν πάρα πολύ όταν ήμουν παιδί τα Ποπάι. Ξέρω γιατί, αλλά ο Ποπάι ήταν ο ήρωας των παιδικών μου χρόνων. Τον λάτρευα τον Ποπάι. Λοιπόν, ειδικά με το Βρούτο που σταριζόταν με σπανάκι και φούσκωνε και έκανε τα πάντα όλα. Black, η αλήθεια είναι ο Black δεν μ' άρεσε, γιατί στο Black δεν μ' άρεσε που είναι μια σελίδα έγχρωμη και είχε αυτό το χρώμα το καφέ, αν θυμάστε, ο Black, και η άλλη ήταν ασπρόμαυρη. Κόκκινο καφέ, ασπρόμαυρη. Αυτό δεν μ' άρεσε καθόλου. Ποιος να μου λέει ότι θα διάβαζα μάγκα μετά που είναι όλο ασπρόμαυρο, αλλά ναι. Catwoman, πολύ πριν 30 χρόνια μάζεψα 2-3. Εσείς εκεί στην Αμερική είχατε την τύχη να έχετε πολύ ωραία κομικά. Να έχετε βασικά και να είχατε και να έχετε πάρα πολύ ωραία καταστήματα με κόμικ και να έχετε επαφή με πάρα πολλά ωραία. Που εμείς εδώ δυστυχώς, ειδικά σε απομονωμένα χωριά όπως τα δικά μου, δεν είχαμε ούτε καν φανταστεί. Λοιπόν, τον όσο τον έριξες κανένα βλέφαρο τελικά. Δεν πρόλαβα. Εδώ έχω να διαβάσω για ένα σεμινάριο ειδικής αγωγής που έχω ξεκινήσει και ακόμα δεν έχω διαβάσει, τα έχω εκτυπώσει και τα έχω δίπλα. Δεν έχω προλάβει ούτε τα δικά μου. Αυτή η εβδομάδα δεν πήγε καθόλου διάβασμα. Καθόλου όμως. Λοιπόν, τα τυραμόλα είναι αρκετά παλιά, ακόμα και για εμάς ήταν 40. Δεν ξέρω, εγώ τα διάβαζα παιδί γιατί μου τα δώσανε τότε. Δεν θυμάμαι ούτε καν ποιος μου τα έδωσε. Ένας γείτονας πρέπει να ήταν. Μιλάμε τώρα για 1994-95. Θα σας γελάσω, εκεί μέσα ήταν όταν ήρθαν στα χέρια μου πρώτη φορά. Να πας Αθήνα, αγόρασα κάτι παλιά ελληνικά όταν πήγα. Αυτά ναι, στο μοναστηράκι. Βέβαια, το κακό είναι ότι εδώ επειδή έχουν πάρει πρέφα λίγο το ότι υπάρχει ζήτηση, όπως και σε όλα τα πράγματα που υπάρχει ζήτηση, γενικά βαράνε στο Θεό. Οπότε, ναι, είναι λίγο ιδιαίτερα. Αλλά ναι, είναι πολύ ωραία. Δηλαδή, καλά, εντάξει, εμένα στην ηλικία μου, στην Ελλάδα κυκλοφορούσαν, δεν κάνω λάθος, είχαμε Talmanaco, που ήταν ο Phantom Duck, ήταν το Mickey Mysterio. Καλά, τα Mickey Mouse ήταν τα κλασικά. Ήταν το Mickey Mysterio μετά, το οποίο ήταν πανάκριβο πλάκα-πλάκα τότε που ήταν ένα παιδί, αλλά ήταν μεγάλο. Ήταν σαν περιοδικό τεράστιο το Mickey Mysterio. Εγώ προσωπικά είμαι 33. 1η Απριλίου θα κλείσω τα 33. Απλά κέρδισα χρονιά για μία μέρα και πήγα με τους 87ρηδες, οπότε τεχνικά ναι. Τα Mickey Mouse, ναι, ήταν ωραία τα Mickey Mouse. Και μ' άρεσαν πάρα πολύ και οι ιστορίες του Donald που είχε μέσα. Βασικά από του Mickey μ' άρεσαν περισσότερες ιστορίες του Donald. Πάρα πολύ όμως και του Scrooge. Λοιπόν... από Marvel, Spider-Man, X-Men, από Disney, Mickey Mysterio, μπράβο, X-Files, όπου, Modern Times, είχε πολύ ωραίες εκδόσεις γενικά. Αυτά είχανε, εμείς εδώ δεν είχαμε. Λοιπόν, τα διαβάζαμε Black γιατί ήταν πολύ ωραία. Επίσης εδώ η Ελλάδα κυκλοφορούσε και ο μικρός ήρωας στα παλιά τα χρόνια, αλλά εγώ δεν το πρόλαβα, ούτε καν. Τα διαβάζαμε τα Black γιατί είχαν πολύ ωραία ιστορία. Η φαντασία μας και μόνο έβαζε χρώμα στις σελίδες. Ναι, ισχύει αυτό. Τι ωραία χρόνια. Και μιας που είπαμε, μια που το έφερε η κουβέντα για κόμικ, θα σας δώσω και ένα link όσοι θέλετε να κατεβάσετε από την προηγούμενη φορά. Το είχα ξαναπεί αυτό. Θα σας δώσω ένα link για να κατεβάσετε κόμικ, να κατεβάζετε, να διαβάζετε. Ευκαιρία είναι τώρα που είμαστε μια παρέα εδώ και τα λέμε. Γιατί όχι, σε κάποιος θα φανεί χρήσιμο, είμαι σίγουρος ότι θα φανεί χρήσιμο. Λοιπόν, Θεσσαλονίκη, αν έρθεις, μπορώ να σου πω για κάτι επόγεια, ξεχασμένα από τον κόσμο μαγαζιά που μπορείς να βρεις οτιδήποτε. Ναι, αν πάνε όλα καλά, το σχέδιο, σας στέλνω και το link, για να κατεβάζετε ό,τι θέλετε από κόμικ, όσοι θέλετε να το διαβάσετε online. Θεσσαλονίκη, υπάρχουν πάρα πολύ τέτοια ωραία κομμάτια και δεν ξέρω να γυρίσω. Αν και ήμουν χρόνια, θα ξανάρθω. Αν πάνε όλα καλά, έχω ξαναπεί πρώτο Θεός. Αν υπάρχει, αλλά θα ξανάρθω Ιούνιο. Αρκετοί να είμαστε καλά μέχρι τότε.
Η παλαιοβιβλιοθήκη έχει αρχίσει τώρα και τραβάει κόσμο ξανά εκεί στη Ροτόντα, αν δεν κάνω λάθος. Εγώ προσωπικά, όταν ήμουν φοιτητής, αγόραζα, δεν ξέρω, εσείς είστε από Θεσσαλονίκη, θα θυμάστε, έξω από τη Φιλοσοφική είχε έναν μπάρμπα, ο οποίος ήταν ένας ψηλός γκριζομάλης με μουστάκι, αυτός πρέπει να ήταν Γεωργιανός, ο οποίος είχε δύο καρότσια και είχε βιβλία εκεί με το κιλό, 1 ευρώ το ένα, 2 ευρώ το άλλο, 3. Δηλαδή, όποτε πήγαινα στη σχολή και έβλεπα κάτι που να μ' αρέσει, το τσιμπούσα. Επίσης, έπαιρνα πάρα πολλά βιβλία από βιβλιοβάρδια. Δηλαδή, η βιβλιοβάρδια στη Θεσσαλονίκη τη θεωρώ μέχρι τώρα εξαιρετικό μέρος για να βρεις βιβλία. Είναι ο παράδεισος του φθηνού και ποιοτικού βιβλίου. Μπορείς να βρεις τα πάντα, σχεδόν τα πάντα. Και υπάρχει βιβλιοβάρδια στην Αριστοτέλους που είναι το ίδιο παράρτημα. Στην ουσία, κατεβαίνεις εκεί μέσα και ψάχνεις. Στο e-fantasy νομίζω έχει πολλά. Έχει πολλά κόμικ, ο Λιαπάτης, έχω πάει και εκεί, χαιρετίσματα στο Θοδωρή που έχει το μαγαζί, επειδή το ξέρω. Έχει πολύ ωραία τευχάκια, αυτά τα μικρά που σας είχα δείξει τις προάλλες, τα οποία όμως, αν τα ψάξεις, θέλει πάρα πολύ ψάξιμο για να κλείσει σειρά. Δηλαδή είναι σπαστά και για να τα βρεις, ξέρεις, θα έχεις το 1, 2, 3, 5, 8, 10, θα λείπουν τα ενδιάμεσα και πλέον δεν το θέλω αυτό. Λοιπόν, ξεκινήσαμε από Mickey Mouse για να πάμε Lucky Luke, μπράβο, Asterix, Eric Castell. Στο Drive προσθέτονται και άλλα βιβλία, να κυρίως. Στο Drive που σας έβαλα προς το παρόν, από όσο ξέρω είναι αυτά, ξέρω μάλλον ότι είναι αυτά. Δεν είναι στη δική μου ευχέρεια να προσθέτω, γιατί όλη τη διαιτέτεια την κάνει Μαρία, νομίζω ότι λένε την παράθυμα μου καλά. Οπότε είναι καθαρά πάνω σε αυτήν, αλλά επειδή η αλήθεια είναι ότι είναι αρκετά μεγάλη ταλαιπωρία για αυτήν και τόσο που έκανε πραγματικά είναι πολύ μεγάλο θέμα. Κάποια στιγμή θα σας δώσω και τα δικά μου, γιατί έχω προσέξει ότι και εγώ θα σας δώσω και από τα δικά μου μάλλον, γιατί έχω προσέξει κάποια από τα δικά μου βιβλία δεν υπάρχουν μέσα. Έχω φίλο εδώ στο Salt Lake που μάζεψε comic και action figures. Έχει podcast που λέγεται Geek Show. Κάτσε, τον ξέρω αυτόν. Περίμενε. Στο YouTube. Στο Drive είναι πολλά τα e-books. Δεν ξέρω αν με θυμάσαι, αλλά είμαι ο Θέμης Πρόμ. Καλά, εντωμεταξύ ονόματα θυμάμαι. Σίγουρα έχω μιλήσει με όλους σας. Αλλά σε φάση τώρα εικόνες δεν μου έρχονται. Αλλά είμαι σίγουρος ότι έχω μιλήσει με τους περισσότερους. Λοιπόν, δεν ξέρω αν με θυμάσαι, ναι. Νομίζω έχει τύχει να παρακολουθήσω επεισόδια από το Geek Show. Δηλαδή, τώρα το τσέκαρα λίγο, αν είναι αυτό, το οποίο μου θυμίζει αρκετά, οπότε ναι. Είναι ο Κέρι Τζάκσον στο Geek Show που λες. Λοιπόν... Πάντως, εντάξει, η αλήθεια είναι, και το είδατε και σε αυτά που... έδειξα τώρα από κάτω ότι εδώ Ελλάδα, καλώς ή κακώς, είμαστε αρκετά πίσω σε κάποια πράγματα και κυρίως στο θέμα comic. Μπράβο, ευχαριστώ για το link. Για να δούμε. Hey, it's Shannon. Δεν έχω κάνει subscribe σε αυτόν, αλλά νομίζω η φιγούρα είναι αρκετά γνώριμη. Εν τω μεταξύ βλέπω τώρα άσχετο ότι μου ήρθαν ειδοποιήσεις από μαθητές, από τα βίντεο που πόσταρα το μετρό και αυτά που παίζω, που μπαίνουν μαθητές μου που έχω να τους δω χρόνια. Μου λέει γεια σας κύριε, ο Τάδε είμαι. Wow, εντυπωσιακό. Λοιπόν, φίλος μου είναι ο Κέρι. Μπράβο. Γι' αυτό σε ρώτησα, Κέρι, τέτοιο διάβασα το όνομα. Ωραία. Πολύ καλό. Γενικά αυτά είναι ωραία. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Βέβαια, τώρα σκέφτομαι ότι στο επόμενο, μεταξύ το τωρινό, τώρα δεν έχω να δείξω άλλα ακόμη και τα δείξω όλα. Θα σας δείξω όμως κάτι άσχετο, το οποίο το έχω ακόμα εδώ για κάποιο λόγο. Το οποίο μόνο για μικρότερους φίλους θα είναι αρκετά ενδιαφέρον και για όσους ασχολείστε. Λοιπόν, στην Ελλάδα είμαστε... Ναι. Πήγα τα παιδιά μου πριν 5 χρόνια στο κόμικο. Πω. Κόμικο, ναι. Εγώ μόνο σε ένα κόμικο στη Θεσσαλονίκη έχω πάει πριν από 2 χρόνια, το οποίο ήταν πάρα πολύ ωραίο.
Αλλά βλέπω τα αμερικανικά μπροστά σε κάθε πόλη που φτιάχνουν και είναι ok. Λοιπόν, επειδή ξέρετε περισσότεροι ότι ασχολούμαι και με το gaming και το Σάββατο streamer και όλα, είχα δείξει κάποια στιγμή ένα πολύ όμορφο. Δεν ξέρω πώς ασχολείστε. Εγώ δεν ασχολούμαι, ο αδερφός μου ασχολείται ιδιαίτερα με αυτό εδώ. Λοιπόν, προσέξτε. Μεταξύ, η φάση είναι που άλλοι παίζουν τα παιχνίδια και εγώ πιο πολύ ενδιαφέρομαι για τα βιβλία των παιχνιδιών. Λοιπόν, δείτε σειρά τώρα, έτσι. Αποφάσει βιβλίων. Λοιπόν, το άκυρο εντελώς, αλλά ναι, just in case, μια που πιάσαμε τα geek πραγματάκια. Θα πει αρκετά ενδιαφέροντα. Λοιπόν, πήγαμε με το Trax. Το Trax τι είναι? Το μεταξύ άγνωστες λέξεις. Προς το παρόν, όλα αυτά που διαβάζω, υπάρχουν, είναι όλη αυτή η πραγματικότητα, πέρα από την πλάκα, σε πολλούς από εμάς εδώ είναι αρκετά γνωστή. Δηλαδή, αυτό που σε θεωρείτε, που είναι μάλλον φυσιολογικό για εσάς, ξέρεις, θα πάμε σε ένα κόμικον, να ασχοληθούμε λίγο πιο εντατικά με όλο αυτό. Στην Ελλάδα έχει αρχίσει τα τελευταία 3-4 χρόνια να παίρνει μπρος. Δηλαδή, αυτό που για εσάς είναι εδώ και πολλά χρόνια μια πραγματικότητα, σε αυτό το τομέα τουλάχιστον της ψυχαγωγίας, διασκέδασης, στυλ, τρόπου ζωής για πολλούς, εδώ στην Ελλάδα έχει αρχίσει τα τελευταία. Καλά, πάντα υπήρχαν άτομα τα οποία ασχολιόταν με διάφορα θέματα στο χώρο, αλλά εδώ γύρω στην τελευταία τριετία, τετραετία, έχει αρχίσει και γίνεται λίγο πιο καθολικό. Λοιπόν, αλλά πάντως. Ψήθηκα πάρα πολύ, πάρα πολύ από το τέτοιο ότι την επόμενη εβδομάδα, παιδιά, να είστε stand-by. Πόση ώρα κάνω, μια μισή ώρα, σήμερα ήταν καλό, ήταν ήπιο το τέτοιο. Την επόμενη εβδομάδα να είστε stand-by. Θα έχουμε ψηφιακό digital βιβλίο versus κανονικό βιβλίο. Και θα είναι πολύ ωραίο, πιστεύω ότι θα είναι αρκετά ωραίο. Ποια ήταν τα καλά, γιατί υπάρχουν πολλά πράγματα πρέπει να πούμε. Είχα κάνει νήξη στο πρώτο, ο δεύτερο επεισόδιο που είχα ξεκινήσει εδώ πέρα για τα θετικά και τα αρνητικά, αλλά θέλει ολόκληρη κουβέντα και έχουμε πολλά να πούμε πάνω στο θέμα. Ευελπιστώ κάποια στιγμή να τύχει να μας ακούσει κανένας από αυτούς που ασχολούνται και ρυθμίζουν τα πράγματα στον χώρο του βιβλίου σου κάποια στιγμή και να αλλάξει κάποια πράγματα. Λοιπόν, ο γιος μου του άρεσε που κάποιος πήγε ως τον Vanilla Wafer Hatman αρνητικά στο e-book. Ναι! Στο e-book υπάρχουν αρκετά αρνητικά, όπως και θετικά, σε όλα τα πράγματα. Is about ship. Η αλήθεια είναι τώρα το hot... I lost it a little bit. Ο γιος μου που του άρεσε που κάποιος πήγε ως τον Vanilla Wafer Hatman. Μισό λεπτάκι. Ντύθηκε θες να πεις, κάτσε να δω ποιο είναι αυτό. Negatives. Negatives. Negatives about the e-books and negatives about the books. Actually about the digital reading, yeah. Λοιπόν, θέλω να δω ποιος είναι ο Vanilla Wafer. Άρνη! Επίσης άλλο το α... όχι το Άρνι, το Άρτσι ήταν εδώ πέρα. Τώρα, φλασιά, το Άρτσι. Εδώ στην Ελλάδα επίσης υπήρχε και το Άρτσι σε κάποια στιγμή, νομίζω. Δεν ξέρω αν το θυμάστε. Λοιπόν, εν τω μεταξύ έχει το Nila Waffer Top Hat. Οκ, από Retain Link. Λοιπόν, ναι. Το άνοιξα είναι από κανάλι στο YouTube, νομίζω. Το Arts είναι αμερικάνικο τέτοιο, είναι αμερικάνικο κόμικ, το οποίο είναι αρκετά ενδιαφέρον. Υπάρχει στο site, παρεμπιπτόντως σε αυτό που σας έστειλα πριν στο Get It Comics Info, υπάρχει κάποια στιγμή διάβασα κάποια, αρκετή πλάκα είχε, να πω να έχω διαβάσει πάρα πολλά. Δηλαδή, πίστεψέ με, αυτό είναι άσχετο, άλλο έβαλα, το Get Comics Info ήθελα να βάλω, άλλο σας έβαλα. Επειδή το ψάξα πριν να δω τι είναι, μισό λεπτάκι. Λοιπόν. Α, ο Άρτσι ακόμα κυκλοφορεί και βγάζει αρκετά. Αρκετά κόμικ. Βέβαια η αλήθεια είναι ότι δεν ήταν του στυλ μου τόσο. Ήταν λίγο. Αλλά είναι cute.
δεν θα πω ψέματα. Αλλά αν θέλει κάποιος να ρίξει μια ματιά και να δει, να πάρει μια γεύση από arts ή από οτιδήποτε. Εγώ προσωπικά το είπα και στο προηγούμενο που είχαμε κάνει για τα comic book και τις νουβέλες, είμαι παιδί του Hellboy. Το λατρεύω το Hellboy. Ελαφρύ ήταν, υπάρχουν. Ναι, υπάρχουν, δεν έχει σταματήσει καθόλου. Βέβαια η αλήθεια είναι. Από το λίγο που είχα διαβάσει από Archie δεν είχα καταλάβει προς τα που το πήγαινε. Εντάξει, σε φάση που δεν μου φαίνονταν τόσο περίεργο. Αλλά εντάξει. Λοιπόν. Έχει πάρα πολύ ωραία. Τσεκάρετε τα. Ναι, είναι cute. Ήταν 10-12. Ναι, προφανώς τότε. Είναι σε αυτό το mood του παιδιού, το φηβικό. Εμένα τώρα σε αυτή τη φάση που είμαι δεν με συγκινεί και τόσο πολύ να πω ότι είναι αμαρτία μου. Αλλά λοιπόν θα σας ψάξω, θα σας βρω συγκεκριμένα κάτι που θα ήθελα και θα ήταν πάρα πολύ ωραίο, ειδικά και όσοι έχετε παιδιά ανήψια βαφτιστήρια ρε παιδί μου. Λοιπόν, υπάρχει μια πολύ ωραία σειρά, την έχω πει πάρα πολλές φορές. Εδώ Ελλάδα δεν ξέρω αν κυκλοφορεί, αν θα τα βρείτε τυπωμένα, αλλά μπορείτε να τα βρείτε, να τα κατεβάσετε. Λοιπόν, θα σας επικολλήσω τώρα τη σειρά Storyteller. Πραγματικά, όσοι είστε στη φάση... Καταρχάς, θα κάνω μια ερώτηση. Πόσοι από εσάς θυμάστε τον Τάρο, το γιο της Δράκαινας? Υπάρχει κανένας από εδώ που θυμάται Τάρο, ο γιος της Δράκαινας? Τα κινούμενα που βλέπαμε μικροί όταν ήμασταν. Εκεί 80, αρχές 90, αλλά κυρίως μέσα 80. Λοιπόν, Τάρο ήταν βασικά κινέζικο τέτοιο. Λοιπόν, όταν πήγαμε στο σούπερ μάρκετ, αγόρασα τα άρτσι που και που. Σας τα έχει και σε σούπερ μάρκετ, εμάς τώρα άρχισαν και τα βάζουν. Λοιπόν, αυτό σας το δίνω όσοι είστε εδώ μέσα. Απλά πατήστε το link και αρχίστε κατεβάζετε ένα-ένα όλα αυτά. Που θα έχει μέσα, είναι η σειρά Storyteller του Jim Henson. Εάν είστε τυχεροί και τα βρείτε και τυπωμένα, πραγματικά αγοράστε τα. Είναι ό,τι πιο όμορφο έχει βγει. Είναι ό,τι πιο όμορφο έχει βγει σε ιστορίες. Καλησπέρα. Άλλο ένα live που έχασα. Καλά, θα το κρατήσουμε λίγο ακόμη. Μην αγχώνεσαι. Μας πρόλαβες εδώ ακόμη, καθώς συζητάμε για κόμικ, γιατί το γυρίσαμε, μιας ξεκινήσαμε από τα κλασικά κατογραφημένα, σε κόμικ που θεωρώ και θεωρούν τα παιδιά ότι είναι πάρα πολύ ωραία. Σας ξαναλέω, αν εμπιστεύεστε έστω και λίγο το λόγο μου σε αυτά που λέω, θα πιστεύω ότι όσοι αγαπάτε τις πολύ ωραίες κλασικές ιστορίες, αλλά και τις λίγο πιο εξωτικές, ενώ πιο εξωτικές ιστορίες από άποψη από λαούς και περιοχές που δεν θα επισκεφτείτε ποτέ και δεν θα ακούσετε μάλλον ποτέ, με την φάση του παλιού αφηγητή, αυτού ο οποίος, ρε παιδί μου, κάθεται στην πολυθρόνα του και λέει την ιστορία, κατεβάστε το. Storyteller πραγματικά είναι σε σειρές, είναι ανατετράδες. Έχει τις σιρήνες, δηλαδή με τις γοργόνες, έχει τα φαντάσματα, έχει τους δράκους, έχει τους γίγαντες, έχει... τι άλλο έχει, νεράιδες νομίζω φέρεις, έχει από κάθε είδος παραμυθιού, τους γίγαντες ναι, έχει πάρα πολύ ωραία κομμάτια. Είναι οι δύο πρώτες σελίδες, σας ξαναλέω είναι τετράδες, απλά πατήστε και κατεβάστε τα. Κάτσετε λίγο τώρα μετά όταν θα τελειώσει το τέτοιο. Και τσούκου τσούκου πιάστε τα ένα-ένα και κατεβάστε τα. Είναι πανέμορφα. Γενικά και είναι κάποιες ιστορίες, κάποιες είναι... Έχει το ωραίο ότι ξεκινάει με έναν άνθρωπο, ο οποίος είναι ένας παππούς. Θυμάστε τον Παραμυθά. Τον Παραμυθά ο οποίος είχε στην ΕΤ1, που ήταν, ΕΤ2, όταν ήμασταν παιδιά. Λοιπόν, σε τέτοια φάση κάθεται στην πολυθρόνα του με το σκύλο του και του λέει ιστορίες. Όμως, ποιο είναι το ιδιαίτερο? Πέρα το ότι έχει πάρα πολύ ωραίες ιστορίες από όλο τον κόσμο, που είναι μια συλλογή από διάφορες ιστορίες, έχει διαφορετικό art direction κάθε comic. Δηλαδή, κάθε τεύχος είναι σχεδιασμένο διαφορετικά. Δεν υπάρχουν δύο που να είναι ακριβώς το ίδιο σχέδιο. Με αποτέλεσμα κάποια να είναι πιο ωραία από κάποια άλλα, ίσως σχεδιαστικά, αλλά όλα είναι ένα και ένα. Σας ξαναλέω, εμπιστευτείτε με και διαβάστε το. Και αν έχετε παιδιά, βαφτιστήρια, εγγόνια,
εγγόνια όσοι έχετε εγγόνια, ξέρω εγώ. Αν και δεν νομίζω, στις ηλικίες μας τόσο τώρα δεν νομίζω ότι έχουμε πολύ εγγόνια. Δεν νομίζω. Αν και η φάση είναι πια ότι... στα 50 χρόνια μπορεί. Λοιπόν, τσεκάρετε το και λέτε τους και τις ιστορίες. Είναι πάρα πολύ ποιοτικά, σας ξαναλέω, και ψάχνω να τα βρω, να τα αγοράσω, και ενώ τα έχω διαβάσει, τα έχω κατεβάσει, θα ήθελα να τα έχω και σαν συλλογή. Είναι υπέροχα, είναι υπέροχα. Παιδιά, είναι σε φάση, να το θέσω όσο πιο απλά μπορώ, το ξεκινάς και είναι σαν να τρως, τι θες, popcorn, γαδιδάκια, παπαπα, δεν σταματάς πέρα να το τελειώσεις. Δηλαδή, λες, ήταν τόσο ωραίο, είναι μικρά, δεν είναι τεράστια, είναι καμιά δεκαριά σελίδες το καθένα, max. Είναι 27 σελίδες. Δεν θυμάμαι, ή 17-27 σελίδες πρέπει να είναι τώρα. Παραμύθια είναι στην ουσία, αλλά είναι τόσο ωραία. Είναι τόσο ωραία ποιοτικά και καλοφτιαγμένα, που λες, θέλω κι άλλο. Δεν μπορώ να χωρώ, θέλω κι άλλο. Φέρει κι άλλο. Εγώ σας λέω, όλα αυτά τα διάβασα μέσα σε μια νύχτα. Έκατσα, χάραξα στο κρεβάτι και λέω, ας διαβάσω λίγο κανένα από αυτά. Εν τω μεταξύ, η καρέκλα μου πέφτει κάτω αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, να σηκώσω. Έχει χαλάσει η μπουκάλα και κατεβαίνει. Λοιπόν, οπότε ξεκίνησα, έκατσα στο κρεβάτι και λέω, ας κάτσω κι εγώ να διαβάσω λίγο, να ξεκουραστώ. Και ξαφνικά βρίσκομαι να τα έχω διαβάσει όλα και λέω, α, αυτά ήταν, θέλω κι άλλα. Τσεκάρετε τα, τσεκάρετε τα. Πραγματικά νομίζω ότι θα σας αρέσουν πολύ περισσότερο από τα κλασικά εικονογραφημένα. Λοιπόν, νομίζω όμως ήρθε η ώρα για ένα κυριακάτικο live να έρθει στο τέλος του, να τελειώσει. Σήμερα μου άρεσε πάρα πολύ. Βασικά, όλες τις Κυριακές μου αρέσουν, αλλά και σήμερα ήταν πάρα πολύ ωραία. Χάρηκα που σας γνώρισα. Χάρηκα πάρα πολύ. Ευχαριστώ, Μιτσάκος, για το following. Χάρηκα πάρα πολύ που έμαθα πάνω κάτω πόσο χρόνο είμαστε όλοι, ότι είμαστε πάνω κάτω στο ίδιο. Στο ίδιο, ίδια ηλικία, ίδιο mentality, ίδιο όλο αυτό. Δεν ξέρω. Χάρηκα πραγματικά για όλους. Τώρα. Ποιο θα είναι το πρόγραμμα για αυτή την εβδομάδα? Επειδή έχω πάρει μέρος και σε ένα σεμινάριο τώρα και διαβάζω. Ευχαριστώ, ευχαριστώ για το follow, Single 28. Λοιπόν, είναι σε φάση τα πρωινά, λίγο θα προσπαθήσω να αφιερωθώ λίγο στο διάβασμα μετά δουλειά. Αλλά, επειδή μου άρεσε πάρα πολύ το μετρό και θέλω κάποια στιγμή να το τερματίσω, μάλλον μέσα στα βράδια θέλω, θα πετάξω και ένα ξαφνικό, αν έχω αντοχές, αν έχω αντοχές. Λοιπόν, επίσης, παρεπιπτόντως, βάζω αστεράκι. Λέει ο Γιώργος από κάτω, μπορείτε να μπείτε και εδώ για να λέμε εκτός stream. Ναι, όσοι θέλετε και θέλετε να συζητάμε μεταξύ μας, μεταξύ σας, όσοι έχετε γνωριστεί, έχουμε κάνει ένα σερβερ, το ξαναλέω συχνά πυκνά. Ένα σερβερ στο CheckTechNow, ο οποίος είναι αρκετά οργανωμένος. Ο Γιώργος έχει ρίξει πολύ καλή δουλειά. Έχει για να βρίσκεις μουσική, meme creator, τα πάντα όλα. Πατήστε κάτω στο αν έχετε Discord για να συνδεθείτε. Υπάρχει, επίσης υπάρχουν ομάδες, υπάρχει ομάδα για βιβλία. Υπάρχει αίθουσα βασικά στην οποία πατάς και μπαίνεις μέσα και αυτόματα ανοίγει και μπορείς να μιλάς, να γράφεις. Λοιπόν, υπάρχει ομάδα για όσους παίζουν Dota, για όσους παίζουν LOL. Υπάρχει δωμάτιο, είναι χωρισμένο σε πολύ ωραίες κατηγορίες. Υπάρχει γενική συζήτηση. Τσεκάρετε τα. Ευελπιστώ και εγώ να είμαι λίγο πιο ενεργός σιγά σιγά σε αυτό. Απλά δεν έχω μπει τόσο ακόμα και εγώ που υποτίθεται ότι έχω το σερβερ μαζί με τον Γιώργο. Δεν έχω μπει τόσο δυνατά. Anyway, τσεκάρετε το. Πατήστε το. Θα σας αρέσει όσοι. Να, σιγά σιγά θα μπούμε σε ένα mood. Λοιπόν. Απλά την εβδομάδα που μας έρχεται, τώρα ξαναγυρίσω τον προηγούμενο αστερίσκο. Την εβδομάδα που μας έρχεται, μάλλον παίζει να κάνω κανένα βραδινό, όπως λέω ξαφνικά. Αυτά είναι στα ξαφνικά τα τέτοια. Οπότε δεν θα δείτε προειδοποίηση. Όσοι έχετε πατήσει εγγραφή, υπάρχει κάτω, αν τσεκάρετε. Όσοι μπείτε στο σερβερ καταρχάς, όσοι πάρετε μέρος, εντάξει, έχει αρχίσει έξω καλό χιόνι. Λοιπόν, έρχεται κατευθείαν ειδοποίηση. Δηλαδή, αν είστε στο σερβερ, βγάζει ειδοποίηση και για τα βίντεο που ανεβάζω στο κανάλι, όταν ανεβαίνουν, αλλά και για τα live με το που ξεκινήσω. Δηλαδή, με το που ξεκινήσω να στριμάρω, κατευθείαν πετάγεται το μποτάκι και βγάζει ειδοποίηση. Ο Κώστας ξεκίνησε να στριμάρει. Οπότε, πατάτε και κατευθείαν και συνδέεστε. Είναι τόσο απλό, δηλαδή αν είστε στο σερβερ θα τα βλέπετε κατευθείαν όλα. Είναι ρυθμισμένα από το Γιώργο τόσο τέλεια ώστε ποστάρω βίντεο. Με το που βγει το βίντεο μέσα σε 3 δευτερόλεπτα έχετε πάρει ειδοποίηση κατευθείαν. Με το που στριμάρω, με το που πατήσω το κουμπί για να στριμάρω, κατευθείαν έχει ενημερωθεί και έχει μπει ειδοποίηση εκεί πέρα. Επίσης, από κάτω στην περιγραφή, λέω τώρα για το, αν κάνετε λίγο scroll down στο Twitch που είστε και παρακολουθείτε, υπάρχουν το Facebook,
του καναλιού. Δεν ξέρω, πρέπει να έχω και το προσωπικό μου το Facebook, αν θυμάμαι καλά. Έχω το Instagram, το οποίο είναι μισό-μισό-μισό προσωπικό, μισό για το κανάλι. Εντάξει. Και αυτά. Α, και το κανάλι στο YouTube, ξέχασα. Όσοι βλέπετε τώρα το βίντεο Τρίτη ή οποιαδήποτε άλλη μέρα από το YouTube, στην περιγραφή από κάτω έχει full πρόγραμμα, full τα links, full τα πάντα όλα. Λοιπόν, ο Γιώργος από εδώ, που όλη την ώρα πατάει για να βρει τραγούδια με τον Παντελήν. Exposed. Έλα, πρέπει μπλάκα. Λοιπόν, το κατάλαβα, αυτό σκεφτόμουν, ότι εσύ παίζει να ενημερώνεις από το server απευθείας. Λοιπόν, τσεκάρετε το, πατήστε, νομίζω θα σας αρέσει αρκετά και σίγουρα είναι το πιο άμεσο πράγμα. Δηλαδή, ακόμα και αν δεν βγάλω ειδοποίηση, είναι ανάλογα και με τα φεγγάρια μου. Επειδή δεν είμαι επαγγελματίας YouTuber, προφανώς και όχι. Το κάνω για την πλάκα μου και για να περνάω καλά. Πολλές φορές τυχαίνει απλά με το που μου κάνει τέτοια να ανοίγω το stream τα βράδια. Το Σαββάτο και τη Κυριακή είναι στάνταρ. 5 ώρα το Σάββατο, 5 ώρα την Κυριακή. Το Σάββατο έχει gameplay, gaming, οτιδήποτε ασχολούμαστε. Και την Κυριακή έχει συζητήσεις περί βιβλίων και στον όλο χώρο. Λοιπόν, οπότε, τσεκάρετε τα. Λοιπόν, ορίστε. Καθόμαστε τόση ώρα, λέμε για ιστορίες και όπου ο Γιώργος ακούει. Όχι, εντάξει, καλά κάνεις. Λοιπόν, αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα. Φτάσαμε μια μισή ώρα, 1:40. Καλά είμαστε. Ευχαριστώ για την υποστήριξη. Ευχαριστώ για τα donate. Πραγματικά έχω βάλει και ένα στόχο πάνω να υπάρχει. Εδώ κάπου. Το έχω βάλει πιο πολύ να υπάρχει σε φάση, σε βάθος χρόνου. Οι αναβαθμίσεις που χρειάζεται να κάνω είναι αυτές. Ευελπιστώ μέσα στον καιρό να τις καταφέρω να τις κάνω και μόνος μου. Απλά αν οποιοδήποτε θέλει να σαπορτάρει ή να υποστηρίξει αυτά που κάνω, είναι free να το κάνει. Τέλος πάντων, γενικά σας ευχαριστώ πάρα πολύ και για τα follow και για την υποστήριξη και για τα σχόλια, για τη συμμετοχή. Σημαίνει πολλά για μένα, είναι ωραίο και γι' αυτό τα κάνω όλα, γι' αυτό κάθομαι και ασχολούμαι με όλα αυτά, γιατί έχει την πλάκα του και περνάω ωραία και γνωρίζω ενδιαφέροντα άτομα. Το θέμα είναι ότι μέχρι να πέσουν τιμές πρέπει να έχουμε και λεφτά στην άκρη να καταφέρουμε. Λέει ο Παναγιώτης, ο οποίος Παναγιώτης από κάτω ακούει άλλα λαϊκά τραγούδια. Υπάρχει και ο... Λοιπόν, καλά κάνετε μωρέ, πλάκα σας κάνω. Πάντως που λες για τιμές, κάποια στιγμή η αναβάθμιση θα έρθει. Οι αναβαθμίσεις είναι εξής πέρα από την πλάκα. Οι αναβαθμίσεις πρέπει να γίνουν εξής. Πρέπει να αλλάχτεί ο επεξεργαστής, γιατί βλέπω ότι τώρα τελευταία μασάει πάρα πολύ. Πρέπει να αλλάχτεί ο επεξεργαστής, η μητρική και η RAM. Αυτά κυρίως με νοιάζουν προς το παρόν πάνω από το σύστημα, αυτό το πακέτο. Ο στόχος ο δικός μου, γι' αυτό και έχω βαθέσει τόσο υψηλό στόχο για να τον βλέπω και εγώ και μπας και καταφέρω και τον πετύχω κάποια στιγμή. Ο στόχος ο δικός μου είναι να πάω ή προς τον, αν υπάρχει διαθέσιμο, τώρα δεν υπάρχει, AMD 5900 ή αν όχι, μάλλον το κόβω για πιο οικονομική περίπτωση, να είναι ο 10%, πραγματικά είναι πολύ πιο οικονομικός πλέον. Θα τα πείτε, μπείτε στο Discord να τα πείτε για τους τραγουδιστές. Λοιπόν, και η αμέσως επόμενη μαζί με αυτό, γιατί προέχει, είναι η τέτοια, αλλαχτή κάμερα. Τώρα στο stream νομίζω βλέπετε αρκετά καλά. Νομίζω, ελπίζω να βλέπετε αρκετά καλά, υπάρχει καλή διαμεταγωγή. Απλά μετά στο YouTube που κάθομαι και τα βλέπω μερικές φορές τα βίντεο, επειδή είναι κάμερα webcam αυτή τη στιγμή, όσο καλή ποιότητα και να έχει η C920, το ρίχνει λίγο, με αποτέλεσμα να μην είναι τόσο καλά. Οπότε, anyway, θα αλλάχτεί και αυτό. Αυτά είναι τα σχέδια. Ξέρετε ποιο είναι το αστείο, επειδή έχει αρχίσει και μου αρέσει πάρα πολύ όλο αυτό, θέλω να το αναβαθμίσω. Δηλαδή, ενώ το παίρνω πολύ στο light, πολύ στο χαβαλέ, πολύ στο χαλαρό, ρε παιδί μου. Επειδή ενθουσιάζομαι και μου αρέσει πάρα πολύ όλο αυτό που γίνεται και οι συζητήσεις μεταξύ μας και η παρέα και ότι γνωριζόμαστε και. Θα ήθελα να το κρατήσω ειδικά το Σαββατοκύριακο, ρε παιδί μου, και να μπορώ να σας προσφέρω και ακόμη καλύτερη εικόνα, ώστε να είναι πιο ευχάριστο και για εσάς. Δηλαδή, να είναι πιο ξεκούραστο. Αν και ξέρω ότι το Κυριακάτικο κυρίως είναι σε φάση, νομίζω ότι περισσότεροι απλά το βάζετε στην άκρη, κάνετε τις δουλίτσες σας, ασχολείστε και με άλλα και απλά ακούτε για παρέα, το οποίο είναι πολύ ωραίο. Το Σάββατο, επειδή η συγκέντρωσή μου είναι πιο πολύ προς το παιχνίδι που παίζω, ίσως να μην είναι και τόσο ευχάριστη παρέα, οπότε δεν μπορείς να παρακολουθήσεις τόσο τέτοιο με να κάνω τεράστιες παύσεις. Anyway,
Όπως και να έχει, σας ευχαριστώ. Δίνουμε σίγουρο ραντεβού για Σάββατο 5 και Κυριακή 5 η ώρα. Σήμερα επίσης είναι το Αγίου Βαλεντίνου. Όσοι το γιορτάζετε, να περάσετε όμορφα, να γλεντήσετε. Όσοι το γιορτάζετε, καλά να περάσετε και εσείς να το γλεντήσετε με άλλους τρόπους. Θα φτιάξει, πού θα πάει. Επίσης θέλω κάποια στιγμή να δω πώς θα ρυθμίσω. Μάλλον θα το γυρίσω και ταυτόχρονα και θα το κάνω ταυτόχρονη τέτοια. Και στο Twitch και στο YouTube ταυτόχρονα. Οπότε θα παίξει διπλό. Απλά να πω την αμαρτία μου, επειδή έχω τόσα πολλά πράγματα να κάνω με δουλειές και με αυτά, δεν έχω προλάβει ακόμη να ασχοληθώ. Κάποια στιγμή θα ρυθμιστεί μέσα στον επόμενο μήνα, το αργότερο θα δω, για να στριμάρω και στο YouTube ταυτόχρονα και όσοι είστε στο Twitch να το βλέπετε από το Twitch. Οπότε όλοι καλά, όλοι βολεμένοι θα είμαστε και ικανοποιημένοι. Λοιπόν, αυτά από μένα. Να είστε καλά, ευχαριστώ για την παρέα. Ελπίζω να σας παρακίνησα λίγο να ασχοληθείτε, Καλά, κλασικά κάνω γραφημένα, σας έστειλα παρεπτόντως το κλείσιμο, έτσι. Επίσης, όσοι βλέπετε στο YouTube, τα link θα τα έχω και στο YouTube από κάτω, για να μην με ρωτάτε. Λοιπόν, επίσης, πού είναι τώρα, γάμο, το πριν το είχα επικολλήσει μια χαρά, τι ωραία, τι καλά. Λοιπόν, ναι. Λοιπόν, τα κλασικά κανογραφημένα για όσους θέλετε, εδώ πέρα. Κατεβάστε τα, ασχοληθείτε, ρίξτε μια ματιά, ωραία είναι. Ειδικά κάποια έργα που δεν πρόκειται να διαβάσετε ποτέ, ας μην κοροϊδευόμαστε. Τσεκάρετε τα μία, θα σας αρέσουν πιστεύω. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι. Ευχαριστώ, χάρηκα που σας γνώρισα και όσους δεν ήξερα που σας γνώρισα σήμερα τους υπόλοιπους. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ, να περνάτε καλά. Καλή ξεκούραση. Και τα λέμε σε ένα επόμενο live. Επίσης, μέσα στην Τρίτη θα ανέβει και στο YouTube. Τσεκάρετε το όσοι δεν το έχετε δει. Λοιπόν, καλό βράδυ, παιδιά. Καληνύχτα. Καληνύχτα σε όλους.